διαδικτυακός σταθμός «Η Ροή». Συνεχής πηγή παροχής σκέψης. Αγαπητές φίλες και φίλοι, ακροάτριες και ακροατές του διαδικτυακού μας ραδιοφωνικού σταθμού «Η Ροή», καλησπέρα σας. Είμαι ο Όθωνας ο Κουμαρέλας, μέλος της Πολιτικής Γραμματείας του Ενιαίου Παλαϊκού Μετρού και κοντά μας εδώ είναι ο Δημήτρης Οκαζάκης, ο Γενικός Γραμματέας του ΕΠΑΜ. Καταρχήν, Δημήτρη, καλησπέρα. Και να ζητήσουμε συγγνώμη για τη μικρή καθυστέρηση στην άρχιση της εκπομπής. Έχουμε επανειλημμένως πει ότι θα είμαστε συνεπείς, αλλά τελικά δεν τα καταφέρουμε και πολύ συνθηκών λόγω κέντρου στην Αθήνα. Και επίσης να ζητήσουμε συγγνώμη, η εκπομπή ήταν προγραμματισμένη να γίνει με το Θέμη του Συμβουλόπουλο, ο οποίος λόγω ίωσης, και να το ευχηθούμε και περαστικά, δεν είναι μαζί μας. Την επόμενη φορά θα είναι, φαντάζομαι, την επόμενη Πέμπτη. Δημήτρη, τα θέματα τρέχουν με μεγάλη ταχύτητα και πραγματικά κανείς είναι δύσκολο να τα παρακολουθήσει. Χθες είχαμε το πάλι σε έξαρση των πληστηριασμών. Όπως κάθε Τετάρτη, σε όλα τα ειρηνοδικεία της χώρας διεξάγονται οι λεγόμενοι πληστηριασμοί, όπου βγαίνουν στο σφυρί τα σπίτια του Κοσμάκη και όχι μόνο βέβαια. Εδώ και αρκετά καιρό, 2 χρόνια περίπου, έχει αναπτυχθεί αυτό το κίνημα των πληστηριασμών από ενεργούς πολίτες, μάλιστα με πρωτοβουλία μελών του ΕΠΑΜ, ξεκίνησε από το Ηράκλειο της Κρήτης και σιγά σιγά τάθηκε σε όλη τη χώρα. Το τελευταίο διάστημα όμως παρατηρούμε ότι υπάρχει μια έξαρση, ο κόσμος αρχίσει και αντιλαμβάνεται τι συμβαίνει και προστρέχει στα ειρηνοδικεία να εμποδίσει τους πληστηριασμούς. Και μαζί με αυτή την μαζικοποίηση του κινήματος βλέπουμε και την εντατικοποίηση της αντίδρασης από πλευράς εξουσίας, από πλευράς καθεστώτος, όπου πλέον η αστυνομική παρουσία γίνεται, λέω, ένα και πιο έντονη, και μάλιστα είχαμε και την προηγούμενη εβδομάδα και εχθές επεισόδια κυρίως στη Θεσσαλονίκη αλλά και στο ειρηνοδικείο της Αθήνας, όπου απαγόρευσε η αστυνομία την είσοδο των συναγωγών να μπουν στις αίθουσες. Παρόλα αυτά, παράνομα, εντελώς παράνομα. Γιατί η διαδικασία των πληστηριασμών οφείλει να είναι δημόσια ακόμη. Οφείλει να είναι δημόσια ακριβώς και δεν υπάρχει περίπτωση σε δημόσιο χώρο να απαγορεύεται είσοδος ανθρώπων. Και εδώ να θυμίσουμε ορισμένα πράγματα για ένα ξεχασμένο σύνταγμα το οποίο είχαμε κάποτε. Έτσι. Επειδή στη διαδικασία αυτή συμμετέχουν άνθρωποι οι οποίοι αποτελούν θεσμικά εκπρόσωποι δικαίου, ο συμβολιογράφος, πιθανά δικηγόρος, όπως και οποιοδήποτε άλλος εκ μέρους του ειρηνοδικείου. Εδώ δεν είναι μια ιδιωτική συνάθρηση σε δημόσιο χώρο, όπου και η αστυνομία πάλι δεν έχει δικαίωμα να παρέμβει και να απαγορεύσει, ακόμη εκεί, εκτός και αν είμαστε στη Χούντα, με τα περίφημα βασιλικά διατάγματα και τους αναγκαστικούς νόμους της Χούντας, λοιπόν, που δυστυχώς του 3 της αστυνομικής διεύθυνσης διατάξης, με τις οποίες κυνηγήσει οικοδόμους και φοιτητές με την κατάληψη της νομικής και του πολιτεχνείου αργότερα, διατηρούνται ακόμη και σήμερα, και έτσι ο αστυνομικός διευθυντής της Αττικής μπορεί ανα πάσα στιγμή να απαγορέψει οτιδήποτε, να κλείσει τους σταθμούς του ΜΕΠ κτλ. Αυτό είναι με ρύθμιση της Χούντας, παρακαλώ. Σοβαρά, αυτό δεν το ήξερα. Αυτό με βάση αυτή την αστυνομική διάταξη, την οποία έδωσε η Χούντα για να κυνηγήσει τους φοιτητές στην νομική, πριν από αυτούς τους απεργούς οικόμους που ήταν η απαρχή του κινήματος πτώσης της Χούντας, να το πούμε για όσους δεν γνωρίζουν εκείνη την εποχή, όπως και βεβαίως με βάση το οποίο μπούκαρε στο Πολυτεχνείο, στην κατάσταση του Πολυτεχνείου το 1973. Αυτή η αστυνομική διάταξη να είναι ισχύ και την επικαλείται βεβαίως κατά εντολή της κυβέρνησης, ναι, της εκάστοτε κυβέρνησης, ο αστυνομικός διευθυντής ακόμη και για να κλείσει το. Δεν δικαιούται. Έτσι. Αναστατώνεται, διαλύεται η ζωή του αστυνομικού διευθυντή να κλείσει τους σταθμούς μετρό. Δεν δικαιούται. Είναι καταπάτηση του συντάγματος. Το σύνταγμα προβλέπει συγκεκριμένες διαδικασίες. Υπάρχει το άρθρο 48 που μιλάει για κατάσταση πολιορκίας, με την οποία εγώ διαφωνώ. Δεν νοείται κατάσταση πολιορκίας σε δημοκρατικό καθεστώς, αλλά δεν είχαμε ποτέ δημοκρατικό καθεστώς στην Ελλάδα. Αλλά και με βάση αυτό πάλι υπάρχει διαδικασία συγκεκριμένη που αφαιρείς ή περιορίζεις βασικά δικαιώματα του Έλληνα πολίτη, όπως το δικαίωμα της μετακίνησης. Λοιπόν, ή της διαμαρτυρίας σε δημόσιο χώρο, σγουρίτσας.
Συνταγματικό δίκαιο του 64. Πανά θεμάμαι. Λοιπόν, αυτά ξεχασέ τα, Δημήτρη. Ναι, αυτό ήσουν άλλα τώρα. Έτσι, μπράβο. Τώρα βρισκόμαστε στην Ευρωπαϊκή Αλλά θέλω Ένωση. Να σου πω ότι έχουν ευθύνη, έτσι, και ποινική ευθύνη. Σύγχρονη. Και ποινική ευθύνη και οι συμμετέχοντες με θεσμικό ρόλο στις διαδικασίες όταν αποκλείονται πολίτες από αυτές. Δεν έχει ευθύνη. Καταρχήν είναι άκυρος, άκυρη διαδικασία. Βεβαίως. Άκυρη διαδικασία. Και ενέχει ποινική ευθύνη μέχρι έκπτωσης από το ρόλο του. Δηλαδή δεν μπορεί να είναι ο άλλος, για πόσο, πώς λέγεται, ας πούμε, πώς να το πούμε, θεσμικός παράγων του δικαστηρίου. Έτσι. Της δικαστικής διαδικασίας. Γιατί και αυτή εν μέρει είναι προέκταση. Είναι η δικαστική διαδικασία. Είναι μια διαδικασία. Έτσι. Η οποία οφείλει να είναι δημόσια. Μπράβο. Καταρχήν, λοιπόν, ο συμμετέχον θεσμικά σε αυτήν που επιτρέπει και αποδέχεται αυτό το πράγμα ή και προκαλεί και ο ίδιος. Γιατί έχουμε αυτό το φαινόμενο στη Θεσσαλονίκη. Έτσι. Όπου η κυρία συμβολιογράφος και η πρόεδρος των συμβολιογράφων είναι αυτή που πρώτη κάλεσε την αστυνομία να παρέμβει. Οφείλουμε να πούμε λοιπόν ότι αυτοί και σε μια ευνομούμενη πολιτεία όχι μόνο έχουν ευθύνη και ποινική μάλιστα, αλλά κανονικά εκπίπτουν το αξιώματό του. Δηλαδή, αλλά βεβαίως αυτό δεν έγινε ποτέ στη χώρα μας, γιατί δεν είχαμε ποτέ ευνομούμενη χώρα. Έτσι. Σε άλλη χώρα όμως πολιτισμένη, αυτοί οι μάγκες θα πάβαν εν ρηπή οφθαλμού να ασκούν το επάγγελμα του συμβολιογράφου, του δικηγόρου ή του άλλου θεσμικού παράγοντα στη διαδικασία του ειρηνοδικείου. Αν ήμασταν σε άλλη χώρα πιο πολιτισμένη, με απλή διαμαρτυρία πολίτη. Μια απλή διαμαρτυρία πολίτη θα αρκούσε, παράδειγμα, στη Βρετανία. Αν και η Βρετανία έχει common law, έτσι, αλλά το ξέρω για παράδειγμα ότι αυτό ισχύει στη Γαλλία. Στη Γαλλία ισχύει και ισχύει ακόμη και τώρα και αυτό έχουν μεγάλο θέμα να αλλάξουν. Το νομικό τους καθεστώς ώστε να γίνει και εκεί τα ίδια. Το έλα να δεις της Ελλάδας. Έτσι, αλλά έτσι και διαμαρτυρηθεί πολίτης ότι του αποκλείουν τη δυνατότητα συμμετοχής σε δημόσια διαδικασία οι έχοντες θεσμικό ρόλο σε αυτή τη διαδικασία παραπέμπτονται στο πειθαρχικό τους, στο συλλόγο τους, με ερώτημα συνέχεια άσκηση του επαγγέλματό τους. Δεν είναι μόνο θέμα της ασφάλειας ή της αστυνομίας ή οτιδήποτε. Έτσι. Λοιπόν, εδώ βέβαια είμαστε υποκατοχή, είμαστε κάτι χειρότερο από αποικία, είμαστε κράτος υποκατάληση, διάλυση, πλήρη και βεβαίως ο καθένας κοιτά τη δουλίτσα του. Έτσι ακριβώς. Παρ' όλα αυτά, Δημήτρη, και αυτό είναι ένα κάτι που θέλω να παρατηρήσω από την πλευρά μου, όλη αυτή η διαδικασία και η σκλήνηση της τάσης από την πλευρά του καθεστώτος έχει και τα καλά του, διότι μέσα από αυτή την ιστορία προσήλθαν τα κανάλια, έδωσαν δημοσιότητα και τελικά ο κόσμος άρχισε να καταλαβαίνει τι συμβαίνει και να έρχεται στους πληστηριασμούς, ενώ είναι αλήθεια ότι μέχρι πριν πολύ λίγο καιρό ήταν μερικοί γραφικοί που κρατάγαν και σηκώναν αυτό το σταυρό σε αυτό το Γολγοθά που λέγεται αντίσταση και πάλι ενάντια στο καθεστώς. Δηλαδή έχει, πώς να σου πω, και το καλό του, γιατί πλέον είδαμε πάρα πολύ κόσμο στη Θεσσαλονίκη, είδαμε πάρα πολύ κόσμο σε πάρα πολλά ειρηνοδικεία. Ναι. Υπήρχε αυτό το πράγμα. Εγώ σήμερα μίλησα σε ένα ραδιόφωνο στην Καστοριά, όπου ήταν το βασικό θέμα, ένα από τα δύο βασικά θέματα τα οποία συζητήσαμε, είναι ακριβώς το ζήτημα των πληστηριασμών. Έχουν σοβαρό πρόβλημα και εκεί. Υπάρχει μια αγανάκτηση του πολίτη. Δεν νομίζω να υπάρχει πόλη της Ελλάδος, περιοχή της Ελλάδος που να μην υπάρχει. Και είναι ντροπή το ότι δεν βρίσκει συμπαραστάτη το νομικό κόσμο της χώρας. Είναι ντροπή. Αυτό το πράγμα δεν έχει ξανασυμβεί σε αυτή τη χώρα. Δηλαδή πάντα ο νομικός κόσμος της χώρας, είτε είναι συμβουλογράφος, είτε είναι δικηγόρος, είτε ξέρω εγώ οτιδήποτε ρόλο, δικαστή ή οτιδήποτε, ήταν συνέραμε πάντα στις κακουχίες αυτού του κόσμου, όχι βέβαια στην πλειονότητά του, ούτε στην ηγεσία του, αλλά στη μεγάλη πλειοψηφία των ανθρώπων που συμμετείχαν. Παλιότερα πάντως, τουλάχιστον οι δικηγορικοί σύλλογοι έπαιρναν θέση. Όχι μόνο έπαιρναν θέση, αλλά η ιστορία των δικηγορικών συλλόγων έχει δείξει, με εξαίρεση στην κατοχή, που ήταν τόσο πρόστιχο γιατί ελεγχόταν από την 4η Αυγούστου, που οι δικηγόροι χρειάστηκαν να φτιάξουν νέο σύλλογο δικηγορικό μέσα στην κατοχή, για να μπορέσουν να εκφράσουν αυτό το δημοκρατικό πατριωτικό αίσθημα που βεβαίως δηλώνει και ο κώδικας των δικηγόρων, όπως και των συμβολιογράφων. Ο νομικός κόσμος της χώρας, ανεξάρτητος επαγγελμάτος, δεν στέκεται στο πλευρό του πολίτη. Είναι εντυπωσιακό. Και ιδιαίτερα οι δικηγορικοί σύλλογοι ή οι νομικοί σύλλογοι της χώρας, γιατί ήταν όλοι αυτοί σε αυτή την ιστορία, ήταν πάντα πρωτοπόροι στην υπεράσπιση των δημοκρατικών ή νομικών δικαιωμάτων του Έλληνα πολίτη σε όλες τις περιόδους
της ελληνικής ιστορίας, γι' αυτό και είχαμε μια μεγάλη παράδοση καθηγητών συνταγματικού κυρίως δικαίου, αλλά και ποινικού δικαίου και καθηγητών δικαίου, να το πούμε έτσι, παρά το συντηρητισμό τους, παρά την ένταξή τους στην καθεστική ένταξη πραγμάτων κτλ., είχαν εξαιρετική ευαισθησία στα ζητήματα δικαιωμάτων του πολίτη και τα προάσπιζαν είτε με τη συγγραφική τους δραστηριότητα, είτε με τη δημόσια παρουσία τους. Τώρα δεν υπάρχει τίποτα. Εξαιρέσεις τιμητικότατες. Έτσι. Πάντα οι αλλά είναι ντροπή, είναι ντροπή. Σύλλογοι, όπως είναι για παράδειγμα οι πρόεδροι, ορισμένοι πρόεδροι, κάθονται και να λένε ότι αυτή τη στιγμή το ΕΠΑΜ είναι δοτή. Είναι η δραστηριότητά τους στους πληστηριασμούς, γιατί θέλουν να λένε να πάρουν το έργο, το αντικείμενο δηλαδή, να το πάρουν. Μα ρε ξεφτυλισμένοι. Δηλαδή δεν ξέρω ποιος είναι αυτός που μπορεί να το πιστέψει αυτό το πράγμα. Είναι αυτοί περίπου που μας απειλούν και με μηνύσεις, ε. Βεβαίως. Και όχι μόνο το αστείο είναι αυτό. Αν το ψάξεις, εγώ κόβω το χέρι μου δηλαδή, όταν θα γίνουμε ευρωμούμενη πολιτεία και θα τα ψάξουμε και τότε τα ανοιχτά βιβλία θα κλείσουν. Έτσι και τα ταμεία θα, πώς θα το πούμε, θα εξορροπηθούν. Έτσι θα κάνουμε ταμείο και θα τελειώσουμε με αυτήν την ιστορία. Πάω στοίχημα ότι περισσότεροι από αυτούς όχι μόνο είναι μπλεγμένοι σε κυκλώματα χοντρά, κυκλώματα κερδοσκοπίας, ακινήτων ιστορίες, με κοκάρι, κοράκι κτλ. Γιατί δεν μπορώ να εξηγήσω την πρεμούρα, ας πούμε, της κυρίας Προέδρου των συμβολιογράφων της Θεσσαλονίκης, τέτοια πρεμούρα να γίνουν οι πληστηριασμοί. Και πληστηριασμοί βαρβάτοι, με όρους κορακιών μάλιστα. Δηλαδή, με αυτή την τεχνική που έχουμε εξηγήσει άλλη φορά, πώς κάνουν τα κοράκια, καλώντας την αστυνομία μέσα, και δεν μπορώ να καταλάβω ποιος είναι αυτός ο εισαγγελέας και ποιος είναι αυτή η αστυνομική διεύθυνση που στέλνει ΜΑΤ σε διαδικασίες τέτοιες, που μάλιστα όταν ρωτήθηκε και πρόσφατα ο υπουργός, ο οικείος υπουργός, είπε: εγώ δεν γνωρίζω. Mm-hmm. Δηλαδή, τι κύκλωμα είναι αυτό που ελέγχει συμβολεογράφους, αστυνομία, εισαγγελία και δεν ξέρω και εγώ τι άλλο. Και δεν μιλάμε για τους ανθρώπους τους απλούς ή τον διοικητή πεδίου που τον έστειλε το κακομοίρι εκεί. Δεν διαφωνώ, αλλά και μόνο αυτή η στάση υποδηλώνει υπόγεια διαδρομή κυκλωμάτων κτλ. Που συνδέονται. Λοιπόν, που συνδέονται μεταξύ τους. Γι' αυτό δεν βγάζει την ουρά του απ' έξω. Σου λέει, ας την πατήσει ο άλλος από κάτω. Γιατί την πατήσω εγώ. Αλλά αν ήταν ξεκάθαρη η δυνατότητα πολιτικής επιλογής και αυτή είναι και τελειώσαμε, θα βγει ο υπουργός να στο πει. Στο κάτω δεν έχει από τίποτα. Έτσι δεν είναι. Λοιπόν, τι σου λέει τώρα, φάτε το συμβουλογράφο, φάτε το διοικητή ασφαλείας. Δεν με νοιάζει. Είναι αυτό το παιχνιδάκι μετά τις ευθυνών, όπου όπως είδαμε και με τα χημικά στους συνταξιούχους προχθές Δευτέρα, όπου τελικά κανείς άλλος δεν έφταιγε παρά μόνο ο αστιφύλακας που έριξε χημικά. Σωστά. Δεν πήρε αντολές. Ναι, μωρέ. Και βγήκα τα. Μην πω καμιά κουβέντα και τάχα μου. Μα ναι, αλλά εδώ όμως ντροπιάζουν τη στολή τους και ορισμένοι που βγάζουν κατόπιν εορτισμού. Μου λέγανε, μου είπε χθες ο συναγωνιστής ο Ηρακλής ο Παπαδόπουλος που ήμασταν μαζί με τον Γιώργο, που έβγαλε μια επιστολή ο διοικητής της Δημηρίας, δεν ξέρω τι ήταν αυτός, που έλεγε ότι κινδυνεύαμε να μας ισοπεδώσουν οι συνταξιούχοι. Γι' αυτό λέει αναγκάστηκε ο συνάδελφος να ανοίξει με τη φυσούνα για να μας σώσει. Δηλαδή, σήμερα παιδιά, σε ποια χώρα, σε ποιο πλανήτη αυτού του ηλιακού συστήματος, ενδεχομένως και στον λοιπόν γαλαξία, μπορεί στα σοβαρά να βγαίνει άνθρωπος και να ατιμάζει τη στολή του έτσι, λέγοντας πως θα καλύψει υπουργό ή οποιοσδήποτε πολιτικές αρχές, αναλαμβάνοντας τι, το να υπερασπιστεί μια όχι απλά άδικη υπόθεση, να λέει στα σοβαρά ότι κινδυνεύει θωρακοφόρο τμήμα το δυνάμεων καταστολής από συνταξιούχους. Δηλαδή, αυτό ανέκδοτο μπορεί να θεωρηθεί. Πέρα από αυτό και συνταξιούχοι να μην ήτουσαν και να προχωρήσαν αν θέλει ακόμη και σε πράξεις, ας το πούμε εντός εισαγωγικών βίας, είναι απολύτως δικαιολογημένοι, διότι αυτό έπρεπε να υπάρχει ελεύθερη πρόσβαση να πάνε έξω από το κτίριο του Μπεγάρου Μαξίμου και ο Πρωθυπουργός υποχρεούται να δεχθεί την αντιπροσωπεία τους. Είναι σοβαρά τα ζητήματα, δεν είναι απλά, δεν κατεβήκανε οι άνθρωποι αυτοί στον δρόμο για την πλάκα τους. Όχι, επειδή βέβαια. Έτσι τους άρεσε. Όχι βέβαια. Όχι, βέβαια. Σοβαρότατο αυτό πρόβλημα. Είναι η ουσία του ζητήματος. Αλλά εγώ ντρέπομαι. Δηλαδή, εντάξει, σου δίνει ο υπουργός εντολή. Το κάνεις. Ρε ξεφτύλα, γιατί βγαίνεις μετά και το δικαιολογείς. Αυτό ναι. Δηλαδή, πού φτάνει η ξεφτύλα σου.
ίσως να μην κατανοεί ίδιος ότι δικαιολογεί τον Υπουργό, προσπαθώντας να δικαιολογήσει τον ίδιο του. Μόλις είναι σίγουρο ότι η εντολή δόθηκε. Και η εντολή δόθηκε να βγει και η επιστολή. Εγώ δεν πιστεύω ότι θα παίρνει κανένας. Δηλαδή, πόσο βλάκας πρέπει να είσαι για να πάρεις, ας πούμε, την ευθύνη για ένα δύο πράγμα και μάλιστα με επιστολή, αν είναι δυνατόν. Εντάξει, το πολύ πολύ να πεις μια ατυχής περίπτωση ήταν, ρε παιδιά, εκεί που, που μπορεί, μπορεί να υπάρχει, ναι. Ναι, σωστό. Που μπορεί να υπάρχει αυτό. Μια ατυχή συγκυρία. Δεν έπρεπε να γίνει, δεν είμαστε εμείς για αυτή τη δουλειά εκεί. Εμείς είμαστε για την, πώς το λένε, για τη διατήρηση της τάξης και της ασφάλειας του πολίτη. Πες πέντε παραμύθια, ρε παιδί μου. Αλλά όχι να μου λες τώρα ότι κινδύνευε η ζωή σου από τους ταξιούχους. Εντάξει. Τι να σου πω, ρε παιδί μου, με συγχωρείς. Αυτός κέρδισε την απόταξή του. Έτσι. Αυτός κανονικά, αν είχαμε ευνομούμενη πολιτεία και δεν είμαστε καθεστώς κατοχής, όπου τους χρειαζόταν. Δεν θα το έκανε. Αν είχαμε σωστό είναι. Ναι. Αλλά εντάξει, μπορεί να συμβεί. Σε οποιαδήποτε πολιτεία μπορείς να έχεις θερμοκέφαλος. Εντάξει. Εκεί και μόνο το ότι βγαίνει αυτό το πράγμα κέρδιζει την απόταξή του. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πηγαίνετε κάτι μια άλλη δουλειά για την οποία θα είσαι πολύ πιο χρήσιμος. Αλλά δεν είναι δυνατόν να φοράει στολή και να κάνει αυτό το πράγμα. Έτσι. Γιατί αύριο, με συγχωρείς. Αλλά την έβαλε δεν αύριο... επιστολή ή απλώς διαρρέει το Υπουργείο. Όχι, δεν ξέρω πώς. Η επιστολή γιατί... είναι δημόσια. Τώρα πώς έχει βγει δεν ξέρω. Λοιπόν. Μπορεί να μην αφήνεται ο άνθρωπος, μην το καταχρειάζουμε, ας πούμε. Α, την έβγαλε παράνομα το. Μήπως ναι, μήπως ναι. Ας βγει ο ίδιος, ας πούμε, του τραβήξει μια μήνυση κιόλας, γιατί αν το έχουν κάνει παρά και ενάντια στις υπηρεσιακές διαδικασίες, αυτό είναι και ποινικό αδίκημα. Έτσι, λοιπόν. Αλλά το θέμα είναι το εξής, να ξεκαθαρίσουμε σε πράγματα, γιατί τα λέμε όλα αυτά. Τα λέμε, ρε παιδιά, για να καταλάβουμε ότι δεν έχουμε κράτος. Οι παππούδες στα αρχά, παιδιά, δεν έχουμε κράτος, να τα πούμε. Αυτό είναι αλήθεια. Αφού έχει καταληθεί το κράτος, κάτσε πώς. Γιατί είναι αδίσταχτη περίοδος που περνάει η χώρα, το μόνο που της λείπει είναι οι ομαδικές εκτελέσεις. Και ελπίζουμε να μην φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Όχι ελπίζουμε, αγωνιζόμαστε για να μην φτάσουμε. Αγωνιζόμαστε για να μην φτάσουμε και επειδή πολλοί τα θεωρούν όλα αυτά τα πράγματα απίθανα, γιατί φαντάζει, έτσι, πολύ υπερβολικό αυτό που είπες τώρα. Όμως πόσο υπερβολικό και απίθανο φάνταζε το να κοπεί η 13η και η 14η σύνταξη μόλις πριν 7-8 χρόνια. Πόσο υπερβολικό και απίθανο φαινότανε. Και αν το έλεγε κάποιος, θα τον κοιτάγαν όλοι ότι λέρε. Γίνονται αυτά. Ναι. Να που γίνονται. Όλα γίνονται. Γίνονται και για τους καλούς μας συνταξιούχους να τους πούμε ότι, το προσχέδιο προπολογισμού προβλέπει. Άλλα 750 νομίζω. Ναι, λοιπόν, πόσο είναι περικοπή στις συντάξεις. Βγάλετε κάτω για 3 εκατομμύρια συνταξιούχους, βγάλετε τη μεσοσταθμική μείωση που θα πάρετε. Γύρω στα 130-150 θα σας κοπούν κάθε φημισμό. Δηλαδή, μην ανησυχείτε, θα κοπούν πολύ περισσότερα. Απλά σας το λένε τώρα τόσο. Για να μην τσαντιστεί και πολύ ο κόσμος, για να μην τους έρθει ο... Δημήτρη, κύριε Χάνης, πολύ σωστά το πεις, γιατί το πάνε σιγά σιγά και λαού λαού. Βγήκε ο κύριος Τόμσεν το 2011 ήδη και μίλησε για συντάξεις των 300, ότι αυτό είναι το επίπεδο της Ελλάδας. Σωστό. Και εκεί πρέπει να φτάσουν. Mm-hmm. Και εκεί θα το φτάσουν. Δεν μπορούν να το φτάσουν από μια μέρα στην άλλη. Το φτάνουν στην πορεία, στη διάρκεια κάποιων χρόνων. Mm-hmm. Αλλά αυτός είναι ο στόχος και εκεί θα πάει. Είτε αντιλαμβάνονται όλοι, είτε δεν το αντιλαμβάνονται. Ελπίζω ότι σήμερα ο κόσμος είναι πολύ πιο ψηλιασμένος και αντιλαμβάνεται πλέον περισσότερα πράγματα. Ελπίζω. Λοιπόν, πάμε παρακάτω τώρα. Να πούμε το. Πριν πάμε μάλλον παρακάτω, mm-hmm. να πούμε την επικοινωνία με τους ακροατές μας. Όποιος θέλει να επικοινωνήσει, γνωρίζει. Να το πούμε ότι μπορεί να μας στείλει ένα email στο μικρόφωνο dk@gmail.com mm-hmm. Με κάπα όλα. Λοιπόν, μικρόφωνο dk@gmail.com και όποιος θέλει να επικοινωνήσει ζωντανά με την εκπομπή στο 210-34-28-676. 210-34-28-676. Αυτά για τα ολίγα. Να πάμε σε ένα πολύ μικρό μουσικό διάλειμμα και επιστρέφουμε έτσι για τα νεότερα. Λοιπόν, αγαπητές ακροάτριες και ακροατές του Ηρωή, γεια σας πάλι. Είμαι ο Θανος Κουμαρέλας, τον Δημήτρη τον Καζάκη, και κοντά μας βέβαια στη τέχνη του ήχου
είναι η Ζέτα. Καλησπέρα. Έτσι. Ήταν από πριν, αλλά το ξεχάσαμε να αναφέρουμε. Για να ολοκληρώσουμε το ζήτημα των πληστηριασμών που αναφερθήκαμε. Ναι, επειδή μας λένε και διάφοροι φίλοι. Η σύλληψη του ανθρώπου εχθές έγινε από απλή προσαγωγή. Μετετράπησε σύλληψη κανονική και οδηγεί αύριο στο αυτόφορο. Με τρεις μάλιστα κατηγορίες, η αντίσταση κατά της αρχής, πρόκληση. Το κλασικό. Εμείς δεν ήμασταν εκεί, δεν ξέρουμε τι ακριβώς συνέβη. Άρα, να ακούσουμε λοιπόν το φίλο που ή τη φίλη. Ναι. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Από Συρία. Ναι. Ναι, ναι, ναι. Σας ακούμε. Αν θυμάστε καθόλου, καθόλου δεν έχω καθόλου. Ναι, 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 θυμάμαι. Θυμάστε καθόλου. Σας άκουσα πριν τι είπατε ότι σας άφησε να φτάσουν 400. Τόσο, εγώ δεν το λέω. Η κυβέρνηση στον προπολογισμό το λέει. Δημήτρη, αν θυμάσαι, δεν πιστεύω να το διαβάσει ένα βιβλίο που θα γράψει πριν από πολλά χρόνια. Ναι, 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 το έχω διαβάσει. Ναι. Τώρα φέτος το καλοκαίρι δηλαδή, αν είναι αλήθεια. Ναι. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος λαχαναγόρης, δεν είμαι κανένας. Επιστήμονα δεν έχω πτυχία και έβλεπα ότι ευτυχώς. Πράγματα πριν από χρόνια. Τώρα για να σας εκπλήσει εσάς. Όχι, δεν μας εκπλήσει. Πληροφορούμε τον κόσμο που τον εκπλήσει. Αυτό. Έτσι, ναι, εμείς δεν εκπλάρω, δεν έχουμε... Σας ακούτε? Ναι, ναι, ναι. Δεν έχουμε, αφού το ξέρετε πάρα πολύ καλά, αφού μας ακούτε, ότι εδώ το λέμε εμείς πόσα χρόνια τώρα. Ναι, αλλά μου κινείται για πολλές φορές και ακούω ότι καλά το εσείς τουλάχιστον είστε αντικειμενικοί. Ακούω άλλους που λένε και ίσονται και κάνουν και φτώνται και δεν μπορώ να καταλάβω πώς έχουν απλώς, απλώς ρε παιδί μου, να καταγορήσει και έβλεπα. Δηλαδή, κοροϊδεύουν τον κόσμο. Τι κάνουν? Κοροϊδεύουν τον κόσμο. Είναι σαφές αυτό. Τι δεν μπορούσαν? Όλα αυτά είναι μελετημένα, σχεδιασμένα. Ακολουθείται μια συνολική πολιτική και όχι μόνο οικονομική, αλλά διαμέσου της οικονομίας να διαλύσουν κράτη και λαούς. Και εμείς βρεθήκαμε στην πρώτη γραμμή αυτής της επίθεσης. Αυτό έγραφα και εγώ στο βιβλίο. Αυτό έγραφα και εγώ. Αυτό είναι αλήθεια, έτσι λέγατε, ναι. Και ένα τελευταίο βιβλίο που έχω κάνει εδώ, βιβλία στα σχετικά με τίτλο «Το τέλος των Ευρωπαϊκών Εθνών». Εντάξει, είναι... Εγώ σας εύχομαι καλή, σας εύχομαι καλή δύναμη. Ευχαριστούμε πολύ. Για όλους μας. Για όλους. Θα αλλάξει κάθε περίπτωση. Αυτό το πράγμα δεν σώζεται. Δεν σώζεται. Αυτό είναι ο αγώνας. Εγώ φοβάμαι εντύπωση τι έμαθα όλες αυτές τις καταστάσεις. Ο αγώνας μας είναι να αλλάξει με τις λιγότερες δυνατές θυσίες και απώλειες. Αυτός πρέπει να είναι ο αγώνας μας. Από εκεί και πέρα είμαστε έτοιμοι για όλα. Μακάρι. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ. Να έχετε καλό υπόλοιπο της ημέρας. Και τα ξαναλέμε όποτε είσαι εύκολος. Καλή δύναμη. Και κρατάτε εσείς καλά στη Σουηδία, να κρατήσουμε και εμείς καλά εδώ στην Ελλάδα. Τα ξέρω, γι' αυτό το λέω. Λοιπόν. Το ξέρω, το ξέρω. Λοιπόν, έγινε. Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Λοιπόν, έχει ενδιαφέρον, γιατί σήμερα, ξέρεις, με την ευκαιρία που... επειδή πέφτουν πάρα πολλά τώρα τα μηνύματα, τα παρακολουθούμε, θα τα σχολιάσουμε μετά τις 3. Μετά τις 3. Λοιπόν, γιατί έχουν και ενδιαφέροντα πράγματα που λένε... Όχι πως είναι όλες οι απόψεις είναι ενδιαφέρουσες, απλά λέω ότι αξίζει τον κόπο και να σχολιαστούν. Σήμερα με πήραν από την... Παρουσιάζονται, λέει, συνέχεια διακοπές στον ήχο, ας λέει ο φίλος ο Στάθης. Δεν είναι πρώτη φορά, δυστυχώς. Δεν ξέρω. Συγγνώμη, δεν τι να σας πω. Αυτό, σε αυτό,
Μήπως φταίει και η σύνδεση, δεν ξέρω. Η σύνδεση μάλλον φταίει. Λοιπόν, η σύνδεση. Πάμε παρακάτω τώρα. Σήμερα με πήραν από την Ξάνθη να με ρωτήσουν τη γνώμη μου για το βιβλίο του κ. Παπακοσταντίνου. Του Παπακοσταντίνου. Του Υπουργού. Του Υπουργού. Του Υπουργού. Game over. Του παλιού Υπουργού. Του γνωστού. Του γνωστού. Ναι, μάλιστα. Μη εξαιρετεύω. Ο άνθρωπος έβγαλε ένα βιβλίο χοντρό, σαν ντούβλο. Mm-hmm. Αλλά διαβάζεται μέσα σε ένα απόγευμα. Α, τόσο. Ναι, δηλαδή για εμάς τους διαβαστερούς τύπους, αυτό είναι ένα απόγευμα. Λοιπόν, ο οποίος έχει ξεκινήσει εκστρατεία. Εγώ το διάβασα στο καλοκαίρι. Μάλλον για να είμαι ειλικρινής, το διάβασα πρώτα η Δώρα και μετά το. Το πήρες εσύ. Το πήρα εγώ. Δηλαδή εκστασιάστηκε η Δώρα με το. Τρελάθηκε. Ναι, και αν το ψηφίσει, προέρχεται. Λοιπόν. Ενδιαφέρον ποιο είναι. Έχουμε και μουσική υπόκουση ταυτόχρονος. Είναι αυτά απρόσμενα. Λοιπόν, ο κύριος Παπακοσταντίνου έχει βάλει Αμέτη Μουχαμέτη να κάνει εκδηλώσεις σε ολόκληρη την Ελλάδα. Δεν ξέρω ποιος τον καλεί και τι είναι. Ξέρω μόνο ότι επατάνε το γνωστό κομματικό κοινό, το οποίο είναι η Σάρα και η Μάρα της κάθε γωνίας. Είναι αυτός που ξέρεις πρώτο τον κερατά, τον λοποδίτη. Αυτός είναι κάπως και ο κοινό έχει, αλλά δεν έχει σημασία όμως. Οφείλουμε να πούμε ότι έκανε μια εκστρατεία για να πουλήσει το βιβλίο του. Και εξηλαιωθεί στα μάτια του ηλίθιου, του κόσμου. Ναι. Γιατί δεν νομίζω ότι μπορεί να εξηλαιώσει. Ο κόσμος δεν είναι ηλίθιος. Εσύ λες για αυτούς τους ηλίθιους. Που είναι όλος ηλίθιοι. Λοιπόν, και οποίοι... μάλλον δεν είναι ηλίθιοι, είναι πνηροί. Ναι. Είναι λαμόγια. Είναι λαμόγια. Λαμόγια. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στο. Ο κόσμος μπορεί να είναι απληροφόρητος, να είναι αφελής. Ναι, ναι. Όχι, είναι... τώρα κοίταξε. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπος σοβαρός. Σοβαρός. Νοικοκύρης, όχι νοικοκυρέως. Νοικοκύρης. Ο οποίος θα σοβαρά, μπορεί να πάρει στα σοβαρά τον κύριο Παπακοσταντίνου. Προφανώς. Δεν νομίζω ότι υπάρχει. Σε αυτόν τον πλανήτη τουλάχιστον. Λοιπόν, βεβαίως ιδανικός άνθρωπος. Έτσι, ως αυτοφοράκιας για την Ελλάδα, αυτό το ρόλο έπαιξε, το αυτοφοράκια για την Ελλάδα. Πλέον η πολιτική του καριέρα έληξε αφού μας τελείωσε και ο ίδιος. Και ελπίζω να μην επανέλθει ποτέ, γιατί αυτό, η προσπάθεια με το βιβλίο μου μυρίζει άσχημα. Πρίλα, δηλαδή είναι θανατήλα, πώς να το πούμε. Και μιλές ποτέ, πώς το λένε. Όχι, γιατί ελπίζω να το προλάβουμε. Τα έχουμε ζήσει όλα. Μέχρι και τον Κοκό. Ναι. Ο Πάκης, μας το φέρνει ο Πάκης, άστο θα το πούμε άλλη φορά. Λοιπόν, όταν θα είμαι έτοιμος εγώ να το ποιηθούμε ιδιαίτερα. Λοιπόν, τι έχει μεγάλη σημασία για το βιβλίο. Το βιβλίο, κατά τη γνώμη μου, αξίζει να το διαβάσει κανείς δανειζόμενος το βιβλίο. Μην κάνει κανένας το λάθος και πάνε το αγοράσει. Δηλαδή, αν του δώσουμε και λεφτά από πάνω, του κερατά, έλεος. Λοιπόν, προς Θεού παιδιά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Εμείς θα το κάνουμε σε ηλεκτρονική μορφή και θα το δίνουμε δωρεάν σε όποιον θέλει να το διαβάσει. Μην ανησυχείτε. Μην δώσουμε και λεφτά. Τέτοια πρεμούρα όμως κάποιος διαβάσει. Γιατί. Έχει στοιχεία μέσα. Όχι, τίποτα. Απλά η λογική του. Στοιχεία από Κωνσταντίνου. Τι λες αδάκι μου, το στοιχείο με τον Κωνσταντίνου δεν έχουν καμία δουλειά. Μήπως είναι δυο χωριών χωριάτες. Όχι. Όχι, είναι ειλικρινές το βιβλίο από τη δική του σκοπιά, με αυτή την έννοια, ότι λέει τα πράγματα με το όνομά τους, πράγμα που το έκανε ως υπουργός. Μόνο με το βιβλίο, εάν είχαμε τίμιους δικαστές και εάν είχαμε εισαγγελέα Αρίου Πάγου που σεβόταν τον εαυτό του, το δικαιακό σύστημα της χώρας και αυτό το λαό, θα έπρεπε μόνο με αυτό το βιβλίο, μόνο, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο, μόνο το βιβλίο αυτό, να τον πάρει και να τον σβερκώσει και να το στείλει κατευθείαν, τώρα που δεν είναι και πολιτικός, να το στείλει κατευθείαν για σφετερισμό και πράξεις κάτι της προδοσίας με βάση το ποινικό κώδικα το 132-134, μεγάλο παράγραφος 2. Και το σφετερισμός με βάση το Σύνταγμα. Λοιπόν, τι λέει μέσα. Πρώτον, λέει, πώς το λένε, λέει για πρώτη φορά, ομολογεί ότι ό,τι έγινε, έγινε με εντολή των Ευρωπαίων και προς όφελος των Ευρωπαίων, δηλαδή του ευρώ. Και το λέμε αυτό το πράγμα, διότι εδώ πέρα υπάρχει ένα θέμα. Υπάρχει ένα θέμα. Όσο ήταν υπουργός. Ναι. Βεβαίως. Αλλά αυτός ήταν υπουργός. Και έλεγε ως υπουργός ότι εμείς το μνημόνιο το πήραμε για να πληρώσουμε μισθούς και συντάξεις.
κορόιδεψε. Έτσι, εδώ μιλάμε για εξαπάτηση, ποινικό αδίκημα, βαρβάτο και βεβαίως σφετερίστηκε τη θέση του. Έτσι. Λοιπόν, που την έδωσε. Δεύτερο, ομολογεί αυτό που λέει και η κυρία Γιωργαντά και που τόσα δικαστήρια έχουν τόσο μεγάλο πρόβλημα να ανακαλύψουν, ότι αλλάξανε τη μεθοδολογία εκτίμησης των στατιστικών στοιχείων και για έτσι βγάλανε το επιπλέον έλλειμμα. Το ομολογεί. Βεβαίως λέει μέσα ότι καλά κάναμε. Αλλά με ποιο δικαίωμα συγκρίνεις και βγάζεις νέο έλλειμμα τη στιγμή που αλλάζεις τον τρόπο υπολογισμού. Τον τρόπο υπολογισμού του ελλείμματος. Πώς είναι δυνατόν αυτό το έλλειμμα να συγκριθεί με τα προηγούμενα και να, με βάση αυτό να εκτιμήσεις την κατάσταση της οικονομίας, όταν στα προηγούμενα ελλείμματα δεν το έβγαζες έτσι. Ελάτε. Λοιπόν, τρίτο στοιχείο. Ομολογεί ότι υπήρξε πρόταση από το Δέλτα Νιτάφ αναδιάθρωσης του χρέους, πρώτα της αναδιάθρωσης του χρέους από της Ελλάδας και μετά να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε από άποψη πολιτικής μνημονίων. Αυτό που έγινε, που αποκάλυψε και ο κ. Ρουμελιώτης με το βιβλίο του, αλλά και η δημοσίευση πρακτικών από τη Wall Street Journal, πρακτικών δηλαδή του Δέλτα Νιτάφ. Αυτό το ομολογεί ο ίδιος, λέγοντας ότι όντως υπήρξε αυτό το θέμα, αλλά σιγά μην περνούσε, γιατί δεν το θέλανε οι Ευρωπαίοι. Προσέξτε τι λέει ο κερατάς. Γιατί, συγγνώμη δηλαδή, τι να το πεις. Λοιπόν, ο ίδιος ως υπουργός κυβέρνησης, δηλαδή εκπροσωπώντας τον ελληνικό λαό, θεωρούσε δεδομένο ότι ό,τι και να πει ακόμη και το Δέλτα Νιτάφ, δεν είναι δυνατόν η ελληνική κυβέρνηση να το αξιοποιήσει, γιατί αρνιόντουσαν οι Ευρωπαίοι. Λοιπόν, το ερώτημα που μπαίνει είναι, πρώτον, γιατί δεν ενημέρωσε ως όφιλε ο υπουργός και η κυβέρνησή του, δεν ενημέρωσε τον ελληνικό λαό, το ελληνικό κοινοβούλιο, ότι κοιτάξτε να δείτε, υπάρχει και αυτή η πρόταση. Η πρόταση δηλαδή, να πάμε πρώτα σε αναδιάθρωση χρέους με περιορισμό του χρέους κατά τόσο τα 100 κτλ. Και να συζητήσουμε τις προτάσεις περιορισμού του χρέους και μετά να δούμε τι γίνεται με την πολιτική των μνημονίων, εάν χρειάζεται και οτιδήποτε. Ομολογεί εκεί ότι επειδή δεν το θέλανε οι Ευρωπαίοι, δεν έγινε. Αυτό, συγγνώμη, εσείς που ξέρετε νομικά, εγώ δεν ξέρω. Σε τι ακριβώς συνίσταται? Έλατε. Έτσι, αμέλεια. Λοιπόν, τέλος. Γιατί πλέον έχω τσαντιστεί πάρα πολύ και θα το γράψω βιβλιοκρισία κανονικότατη. Του κερατά. Δηλαδή, με συγχωρείς, ας πούμε, αλλά το αξίζει το. Το διάβασα εγώ περισσότερο για τη δική μου δουλειά. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, αλλά μια και έχει το θράσος και κυκλοφορεί. Θα τη φάει. Δεν υπάρχει θέμα. Ξέρεις λοιπόν, τι είναι το κακό είναι. Μισό λεπτό, να τελειώσω αυτό και θα το συζητήσω. Ναι. Έτσι πρέπει να κάνουμε. Ναι, ρε παιδί μου, γιατί έχουν περάσει, σου λέει, 7 χρόνια. Ποιος θυμάται τώρα, ποιος μάπας τώρα θυμάται. Πώς το έχει πει ο Μητσοτάκλας, ο Βρικόλακας. Σε 10 χρόνια τώρα, ποιος θα θυμάται. Τρεγαίρε, βέβαια. Έτσι λοιπόν. Λοιπόν, να ξαναπούμε ότι δύο βασικές έννοιες της πολιτικής και της κατάστασης της χώρας δεν απασχολούν στο βιβλίο του τον κύριο Παπακοσταντίνου, είτε με τη μία είτε με την άλλη μορφή. Να σας πω ποιες είναι αυτές οι δύο έννοιες. Η μία έννοια είναι σύνταγμα. Δεν υφίσταται σύνταγμα στην Ελλάδα για τον κύριο Παπακοσταντίνου. Δεν λέω ότι θα μπορούσε κάλλιστα να απαντήσει στο γιατί όλα αυτά τα πράγματα που κάναμε εμείς σαν κυβέρνηση είναι συνταγματικά. Έτσι. Είναι νόμιμα. Όχι, δεν υφίσταται σύνταγμα στη χώρα. Και φυσικά αυτός δεν είναι υποχρεωμένος να τηρεί το σύνταγμα. Τη στιγμή που είναι υποχρεωμένος να τηρεί τις συμβάσεις με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εκεί θα καταλήξω. Πρόσεξε. Γι' αυτό και έχει μεγάλη σημασία να το διαβάσουμε το βιβλίο για όσους θέλουν ή τέλος πάντων το ψάχνουν το θέμα. Απλώς να μην του δώσουν λεφτά. Όχι, να μην του δώσουν λεφτά. Ναι. Θα φροντίσουμε εμείς επειδή μα το πάρει το βιβλίο. Μην ανησυχείτε. Λοιπόν, στο δεύτερο ζήτημα, η δεύτερη έννοια που δεν υφίσταται στο βιβλίο, με τον οποιοδήποτε τρόπο, δεν υπάρχει αναφορά. Δηλαδή δεν είναι ότι τίποτε. Είναι η λεγόμενη εθνική κυριαρχία. Είναι λογικό όμως, Δημητρή, για σκέψη το. Όχι, άλλο θέλω να σου πω. Εκτός τους. Με αυτό σου λέω. Άνθρωποι. Άρα λοιπόν, εμείς που τους λέγαμε δοσιλόγους, πέφτουμε. Δεν ήταν δοσιλόγος άνθρωπος. Υπάλληλος ήταν. Έτσι. Γιατί αν διαβάσεις το βιβλίο, ο άνθρωπος, να το πούμε,
φτάνει σε κορύφωση οργασμού όταν του λέει ένα από τα αφεντικά του, τον προσπονεί σε διαδικασία συνάντησης συνόδου κορυφής, μάλλον του απευθύνεται με το μικρό του όνομα George και λέει αισθάνομαι τέτοια ικανοποίηση, δηλαδή έφτασε σε κορύφωση οργασμού, δεν υπάρχει σοβαρά, περίπτωση το, δεν, γράφει μέσα, το γράφει μέσα, ναι, ότι ευχαριστήθηκε που τον αποκάλεσαν George, γιατί με θυμίζεται, λέει, που ήμουν σύμβουλος του ΝΟΟΣΑ και τα... Ρε παιδί μου, τέτοια ξεφτύλα ανθρώπου. Δηλαδή, ένας κασμικός άνθρωπος, σαν γι' αυτόν. Δηλαδή, ο άνθρωπος αυτός δεν πιστεύω ότι έχει φυσιολογικές σχέσεις με άλλο άνθρωπο. Δεν πιστεύω ότι έχει σχέσεις. Δηλαδή, φυσιολογικές σχέσεις, όπως έχουμε φυσιολογικές σχέσεις όλοι μας. Στο μέτρο του δυνατού, βέβαια. Δηλαδή, να αισθάνεται περηφάνεια επειδή κάποιος. Το καταλαβαίνεις. Δηλαδή, πόσο πιο ψηλά αισθάνεται ότι βρίσκεται ο άλλος που το απευθύνθηκε. Ο άνθρωπος είναι υπάλληλος. Ήταν υπάλληλος. Είτε τον διορίσανε. Σφουγκοκολάριος ήταν. Σφουγκοκολάριος. Ναι. Σε παρακαλώ πολύ, λοιπόν, γιατί και ο υπάλληλος έχει εξωπρέπεια. Σωστά. Αλλά σου λέω, είτε τον διορίζανε να τσακίσει το Κονγκό επί βασιλιά Λεοπόλδου του Βελγίου. Mm-hmm. Στην Απειγιοκρατία του ξεκλήρισαν εκεί του Κογκολέζου, ας πούμε. Δεν άφησε τίποτα. Λοιπόν, και η άλλη Απειγιοκρατία δεν είναι μόνο. Βέβαια. Λοιπόν, απλά είναι ιστορική. Αλλά ο βασιλιά. Είναι γνωστό. Είναι γνωστό. Λοιπόν, είτε τον διορίσανε να κάνει το ίδιο στην Ελλάδα, του είναι το ίδιο αυτό. Είναι εντυπωσιακό να λέει αυτό δεν το δεχόταν οι Ευρωπαίοι, άρα δεν μπορούσε να γίνει. Τι λες ρε φίλε. Δεν υπάρχει ούτε μία αναφορά, έτσι μυρωδιά, όχι αναφορά, μυρωδιά, ότι αυτός ο άνθρωπος εκπροσωπούσε κράτος και λαό. Είχε θεσμικό ρόλο εκπροσώπηση. Γι' αυτό λέω ότι αυτό τον πιάνει στο βιβλίο του. Και το στείνει στα 4 μέτρα, κανονικά. Δηλαδή, κανονικά. Όμως, να πρωτοπιάσεις. Όχι, αλλά αυτός είναι από τους πρωταγωνιστές. Τους βλέπεις όλους όμως. Και αυτός που είναι σήμερα. Έτσι λειτουργούν. Τέρμα, αυτό είναι το πεδίο δράσης τους. Όταν λέω όλα αυτά. Τίποτε έξω από αυτό. Έχεις δίκιο, μωρέ. Απλά τα λέω όλα αυτά. Γιατί υπάρχουν ακόμη άνθρωποι που με ρωτάνε. Μα καλά, ρε διάολε, τόσο προδότες. Μα είναι χειρότερα από είναι προδότες. Ναι, δεν είναι. Δεν είναι προδότης. Ο προδότης είναι αυτός που περνάει στρατόπεδο, αλλάζει στρατόπεδο. Σωστό. Έτσι. Σωστό. Δεν ήταν είναι. Στο στρατόπεδο σου και ξαφνικά πάει στο άλλο στρατόπεδο προκειμένου να δώσει το αβαντάζ στον εχθρό σε βάρος σου. Αυτός είναι. Έτσι. Ο προδότης. Αυτό δεν είναι προδότης. Δεν είναι ποτέ στο στρατόπεδο μας, παιδιά. Αυτή ήταν από γενεσιμού του απέναντι. Μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι έχουν εκτραφεί όπως τα μαρούλια, όπως το υποφαές. Τέτοιο πράγμα. Έχουν εκτραφεί για αυτή την δουλειά. Έτσι. Σε συγκεκριμένα χωράφια. Με συγκεκριμένο λίπασμα. Τι να σας πω. Είναι ανθρωποειδή. Δεν είναι καν άνθρωποι. Εδώ δεν είναι άνθρωποι. Είναι το μοναδικό είδος της ανθρωπότητας που δεν είναι. Είναι μεταλλαγμένο. Μεταλλαγμένο. Γιατί τους πιάνουν από πιτσιρικάδες όλα αυτά τα πανεπιστήμια, τα περίφημα... Στην Αμερική και στην Ευρώπη, η Γερμανία κυρίως, και τους κάνουν αυτοί, τους κάνουν όργανά τους. Ναι, και λοβοτομή, το θεωρούν και το θεωρούν, καλά οικονομικά δεν το συζητάμε. Mm-hmm. Από άποψη οικονομικού προβληματισμού, καμία. Δηλαδή ο άνθρωπος αυτός υποτίθεται ότι είναι οικονομολόγος. Δηλαδή αν αυτός είναι οικονομολόγος. Οικονομολόγος ή δικηγόρος είναι. Όχι, οικονομικά έχει σπουδάσει γιατί δουλεύει και στον ΟΣΑ, υποτίθεται. Α, ναι. Ναι. Όχι, στον ΟΣΑ δούλευε εγώ. Όχι, Δημήτρη, γιατί είναι άλλο κεφάλαιο, θα το συζητήσουμε όμως, γιατί έχω αρχίσει και τα παίρνω με τους. Οικονομολόγους. Πριν τα πάρεις, θα τα πάρεις περισσότερο, πάμε σε ένα μικρό μουσικό διάλειμμα και επανερχόμεθα. Λοιπόν, επιστρέφουμε στο μικρόφωνο. Είναι ο Όθωνας ο Κουμαρέλας και ο Δημήτρης Καζέκης. Η Ζέτα στη ρύθμιση του ήχου. Ναι, και συζητάμε τώρα για τα ζητήματα του συναφιού. Πριν όμως πούμε, να επαναλάβω γιατί μου το ζητάνε, το μικρόφωνο dk@gmail.com για όσους θέλουν να μας στείλουν κάποιο μήνυμα και αν το σχολιάσουμε στον αέρα. Και στο 210-3428-676, 210-3428-676, για όποιον θέλει να μας τηλεφωνήσει, να μας κάνει ένα ερώτημα ή μια μικρή παρέμβαση. Ακριβώς. Καλοδεχούμενοι όλες και όλοι. Ναι. Και να πιστούμε, δεν τρέχει τίποτα. Βεβαίως. Λοιπόν, έλεγες κάτι για το συνάφι. Εντάξει, ας τα αφήσουμε γιατί είναι μεγάλη συζήτηση. Κάμε την ανοίξουμε τώρα, μπορεί να κρατήσουμε μέχρι το βράδυ την κουβέντα. Εγώ που γίνεται μέσω αυτής της αντιπαράθεσης με τα θρησκευτικά. Ναι.
Δηλαδή, εκ του μειώτος παρουσιάζεται ένα πρόβλημα. Ξεκινήσανε από την προσπάθεια διχασμού με τη Χρυσή Αυγή, απέτυχε, ο κόσμος δεν τζίπησε τελικά στο να χωριστεί σε ακροδεξιούς. Περάσαμε σε άλλες φάσεις, φτάσαμε στην προσπάθεια να διχαστεί ο κόσμος με το μεταναστευτικό προσφυγικό και επειδή και αυτό... Ξέρεις τι μου είπε ένας τώρα, ένας ερχόμουν τώρα με το τρένο και συναντηθήκαμε ένα γνωστό φίλο και τα λοιπά ψηνονόματο στο τρένο και μου λέει, κοίταξε μου λέει ποια είναι η ιδιομορφία στην Ελλάδα. Γι' αυτό έχουν λυσάξει όλοι. Δεξιά-αριστερή. Ενώ στις υπόλοιπες χώρες, βέβαια, παίζεται, αλλά λέμε, σε υπόλοιπες χώρες, το ζήτημα το εθνικό, το πατριωτικό, το έχουν σηκώσει ακροδεξιές δυνάμεις για ευνόητους λόγους. Έτσι, αν και έτσι. Οφείλουμε να πούμε ότι στη Γαλλία αρχίζει και ανατρέπεται αυτό το πράγμα. Έτσι, μπαίνουν δυνάμεις και κινήματα πλέον που είναι και από την αριστερά και από τη δημοκρατική, από τη δημοκρατικές παρατάξεις, να το πούμε έτσι. Δημοκρατικές παρατάξεις. Ξαναμπαίνει το θέμα της... της Συμφωνίας Εθνικής Αντίστασης που υπήρχε του Συμβουλίου της Εθνικής Αντίστασης της Γαλλίας του 1945, ξαναμπαίνει μπροστά, το οποίο ήταν μια συνένωση κομμουνιστών κυρίως, τρεις μεγάλες πολιτικές δυνάμεις της εποχής της Γαλλίας. Τώρα βέβαια αυτές οι δυνάμεις δεν υπάρχουν. Σηκώσαν και το βάρος της αντίστασης. Σωστό. Αυτές οι δυνάμεις δεν υπάρχουν, έτσι έχουν διαλυθεί, αλλά μπαίνουν πλέον στο προσκήνιο οι δυνάμεις εκείνες που τέλος πάντων θέλουν να έχουν αναφορά σε αυτή τη συμφωνία, να πιάσουν η γραμμή που δεν μπόρεσε να υλοποιηθεί ποτέ στη Γαλλία, όπως και σε άλλες χώρες. Αυτά όμως, εκεί κάνει παιχνίδι η ακροδεξιά. Η φασιστική ακροδεξιά, κατά κύριο λόγο με τη Λεπέν. Στη Γερμανία είναι γνωστό τι γίνεται. Και σε άλλες χώρες, τους τα χαλάει η Βρετανία. Λιγάκι. Ναι, τους τα χαλάει η Βρετανία, διότι ακόμη το εκεί δεν μπορεί να πει ότι είναι ακροδεξιό, δεν είναι τίποτα. Προσπαθούν όμως οι ακόμη και η Μέη άκουσα φοβερή τοποθέτησή της στους τόριδες. Ενάντια λέει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ήταν μια σιωπηρή επανάσταση. Γιατί αυτό που ψήφισε ο λαός, ο πολίτης, ψήφισε ενάντια στις απολυταρχίες των ισχυρών που το μόνο που ενδιαφέρονται είναι το δικό του συμφέρον. Και αυτό να τα ακούς από την πρόεδρο των Τόριδων. Δηλαδή, ρε παιδιά, να σας αλτάρουμε. Και, από την... και σκέφτεσαι, τελικά ποιος είναι ο μεγάλος εχθρός στη Βρετανία, ο Κόρμπιν ή η Μέη? Μισό λεπτό. Ο οποίος ξεσκιστεί να μην γει η Βρετανία. Το... Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν. Γιατί αυτό ήταν το περίεργο. Το δηλαδή, αυτοί που θα περίμενε φυσιολογικά να τάσσονται υπέρ των συμφερόντων της εθνικής κρατησίας της δημοκρατίας να στρέφονται εναντίον και αυτοί που θεώσαν εχθροί τελικά να. Γι' αυτό έλεγε λέω ότι εδώ στην Ελλάδα πολύ πιο καθαρά μέρα τη μέρα. Κατοχυρώ αυτό, οφείλω να ομολογώ ότι το έχει κάνει το ΕΠΑΜ κατά κύριο λόγο, έτσι, όχι μόνο, αλλά σε σημαντικό βαθμό. Δράσαμε καταλυτικά, Δημήτρη. Ναι, ναι, ναι. Δεν μπορεί να μας το στερεί, πώς να σου πω, όσο και να προσπαθούν να μας κρύψουν, να μας θάψουν, να μην φαινόμαστε πουθενά, είναι γεγονός ότι εμείς αυτό δράσαμε λέω, καταλυτικά. Στην πραγματικότητα, έχουμε μια αναγέννηση μιας νέας αριστεράς. Η αριστερά είναι αυτή που σηκώνει το πατριωτικό και το δημοκρατικό καθήκον. Όχι με τη λογική της αριστεράς όπως την ξέραμε τα προηγούμενα χρόνια, αλλά με τη λογική της γαλλικής της αριστεράς, της γαλλικής επανάστασης. Αναγεννιέται η αριστερά από την τέφρα της, αλλά με τους όρους δημοκρατισμού και πάλι για τη δημοκρατία, φυσικά της εθνικής κυριαρχίας, που είχε η αριστερά της εποχής της μεγάλης γαλλικής επανάστασης. Γιατί ακόμη και στο βιβλίο της τρίτης γυμνασίου, τώρα που είναι η κόρη μου εκεί, και που έχει ένα σχετικά καλό βιβλιαράκι, το διάβασα, δεν είναι το πέταμα, το άθλιο, το περσινό ή ξέρω εγώ κάτι άλλο που έχω κοιτάξει. Λέει εκεί, ποιες ήταν οι τάσεις στη γαλλική επανάσταση, οι πολιτικές παράταξεις. Τρεις. Η αριστερά που διεκδικούσε δημοκρατία, το κέντρο που έλεγε και τα μεν και τα δεν. Και οι άλλοι που λέγανε μοναρχία και Άγιος ο Θεός και μη χάσουμε τα προνόμια. Έτσι προσδιοριζόταν πάντα ιστορικά η αριστερά. Και σήμερα αυτή η αριστερά γεννιέται με τις πλάτες ενός κόσμου που προέρχεται από τη Νέα Δημοκρατία, τη δεξιά δηλαδή, την παλιά δεξιά, τον κόσμο που ερχόταν από το κέντρο ή ξέρω εγώ αυτό που λένε κέντρο αριστερά, όπως αυτό προσδιοριζόταν ο κόσμος του Πασόκ για τα πολλά χρόνια, και το κομμάτι εκείνης της παλιάς αριστεράς, που σήκωσε το βάρος του δημοπροθετικού αγώνα και που οι ηγεσίες της το πρόδωσαν. Έτσι.
αναγεννιέται, γεννιέται μια νέα αριστερά. Αλλά όχι αυτή η αριστερά, όπως την ξέρουμε. Ναι, ναι. Όχι η αριστερά των κουφιοκεφαλάκιδων. Των κολλημένων με ιδεοληψίες. Η αριστερά του Σόρος. Μπράβο. Η αριστερά του Σόρος. Η αριστερά, γιατί εάν κάποιος είναι ιδεολειπτικός και κολλημένος, είναι πολύ πιο εύκολο να τον προσετηριστείς και να τον εξαγοράσεις. Παιδιά, κοιτάξτε να δείτε, να σας πω και κιόλας, γιατί έχω και μια τελευταία, ας πούμε, έτσι, έχω μια είδηση η οποία οφείλουμε να την ομολογήσουμε για όλο αυτόν τον κόσμο που αγωνίζεται και αγωνιά για το μεροκάμα του. Εάν βγείτε στο διαδίκτυο ή ακόμη αν είσαστε δημοσιογράφοι και βγείτε συστηματικά και λέτε κάτω τα σύνορα, ανοίξτε τα σύνορα, κάτω τα σύνορα, μπορείτε άνετα να αμοιφθείτε από το Ταμείο του κυρίου Σόρος, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του ΟΗΕ και κάποιο και οποιοδήποτε άλλο ευαγού ιδρύματος. Τώρα, υπάρχουν και ορισμένοι που δεν πάνε να τα εισπράξουν. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν, ότι δεν υπηρετούν τις ίδιες λογικές. Έτσι. Αν είναι έτσι, να αρχίσω να, να κραυγάζω. Ε. Να λέμε κάτω τα σύνορα, κάτω τα σύνορα. Εμείς και όλοι το κάνουμε. Έτσι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω τώρα. Όπως λέει και ο Γεωργής, mm-hmm. το πρόβλημα στην Ελλάδα είναι ότι έχουμε ανοιχτά σύνορα. Αλλά στο έμπα. Έχουμε κλειστά σύνορα στο έμπα. Έχουμε κατάλυση. Γιατί αυτό τώρα που το εξώσαμε και χθες, που ήταν και ο Ηρακλής που είναι και νομικός, έχουμε πλήρης κατάλυση ολόκληρου πλαισίου καθορισμού συνόρων. Όπως αυτό το γέννησε ο πρώτος και ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος. Και αυτή ήταν κατάκτηση ανθρωπότητας που πληρώθηκε με αίμα. Πληρώθηκε με αίμα. Μα είναι δυνατόν όμως στα πλαίσια της σημερινής παγκοσμιοποίησης, το πούμε έτσι απλοϊκά, να μην υπάρχει αμφισβήτηση αυτού του πράγματος. Αφού πάνε για άλλα οι άνθρωποι. Προφανώς αυτό λέμε. Λοιπόν, γι' αυτό όποιος φωνάζει κάτω τα σύνορα, μην ανησυχείτε, είτε πληρώνεται, είτε θέλει να πληρωθεί. Από τους γνωστούς. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Μια και αναφερθήκαμε στην Ξάνθη, από ό,τι μου είπαν, έρχεται ο κύριος Παπακοσταντίνου να τους μορφώσει για το τι σημαίνει υπάλληλος ξένων κέντρων και ξένων συμφερόντων. Την Παρασκευή στα Άβδυρα Ξάνθης, όπως μου στέλνουν εδώ ο συναγωνιστής από την Ξάνθη, στο καφενείο του Βαγγέλη του Ξανθόπουλου, απέναντι από το Καπί, στο κέντρο του χωριού, στα Άβδυρα Ξάνθης, είναι και γνωστό και ωραίο χωριό κιόλας. Στις 7 μετά μεσημβρία θα γίνει η συζήτηση με θέμα πού οδηγούμε σαν χώρα και τι μπορούμε να κάνουμε για να ανατρέψουμε την κατάσταση. Την ομιλία την διοργανώνει η τοπική οργάνωση του ΕΠΑΜ Ξάνθη. Λοιπόν, μπράβο. Έχετε μια ευκαιρία να γλιτώσετε τον Παπακοσταντίνου. Πηγαίνετε στα Άβδυρα. Λοιπόν, είναι δυνατόν, ας πούμε, και να μην έχουμε και, και την τρέλα, ας πούμε, με τους... ήταν υπουργός, μας λέει ένας φίλος, ο φίλος Κώστας, ήταν υπουργός, φαντάζομαι, για τον κύριο Παπακοσταντίνο. Εννοεί. Και η ιδιότητα αυτή υπερισχύει της υπαλληλικής του ιδιότητας. Αν αυτοί θεωρούσαν ότι είναι υπάλληλοι, αυτό είναι δικαιολογία. Το σύλλογο και υπάλληλοι οικογενειακής συγγενής διαχρονικά. Το ίδιο και αυτή. Βιβλίο Κούκουνα. Ως υπουργός διάπραξε το αδίκημα της ασχάτης προδοσίας. Με τα στοιχεία του βιβλίου του, το ΕΠΑΜ να προχωρήσει δικαστική δίωξη εναντίον του. Αλλάζει τα φώτα στις μηνύς, γιατί έχουν και μια πολιτική σημασία. Γιατί δεν πρόκειται να βρεις το δίκιο σου. Δεν είναι ότι δεν θα... Έτσι. Απλά το θέμα είναι και μια πολιτική πράξη. Φίλε μου, εγώ σε θεωρώ ένα... Πρέπει να λογοδοτήσεις δικαιοσύνη. Οπότε αυτό είναι μια πιστοποίηση. Με αυτό που έλεγε ο Τσίπρας όταν ήταν αντιπολίτευση. Να φτιάξουν μια εκδοτική επιτροπή, να μας δω τα καλά τα παιδάκια, όλα αυτά τα πράγματα. Με παίξουμε τις κουμπάρες και μετά μεταξύ μας να τα λύσουμε. Όχι, να πας στη δικαιοσύνη. Γι' αυτό και έχει μια σημασία οι κινήσεις που κάνουμε σαν ΕΠΑΜ. Έτσι. Έτσι, δυστυχώς όμως δεν έχουμε ούτε την ετοιμότητα, γιατί λείπουν δυνάμεις. Νομικές δυνάμεις, θα το πούμε έτσι. Για να κάνουμε αυτή την ιστορία. Εγώ είμαι υπέρ αυτών των κινήσεων. Όχι γιατί έχω καμία ψευδέστηση, δεν πάω από τη δικαιοσύνη. Όχι, βέβαια. Έτσι, όχι. Αλλά με τη λογική να πιστοποιήσουμε ότι εμείς θα τους κυνηγήσουμε. Αυτό το πράγμα που λέμε στα προτάγματά μας, να λογοδοτήσουν οι ένοχοι, το πιστοποιούμε. Χωρίς καμία αυταπάτη ότι το σημερινό δικαιακό σύστημα όπως έχει καταληθεί, μπορεί να σου δώσει κάποια διέξοδο. Αλλά είναι γεγονός ότι πρέπει να. Δηλαδή δεν πρέπει να κάνεις άλλη δουλειά. Θέλω να κάνεις μηνύσεις. Γιατί... Γι' αυτό λέω ότι πρέπει να έχεις ένα επιτελείο ανθρώπων νομικών, οι οποίοι να μπορούν να αναλάβουν αυτή τη δουλειά. Και επειδή όλοι μας έχουμε δουλειές και τρέχουμε και αυτό το πράγμα, και εκτός από τις υποχρεώσεις που έχεις στο κίνημα και που είναι πολλές φορές υπέρτερες
των προσωπικών υποχρεώσεων. Γι' αυτό και ζητάμε ένα, πώς να το πούμε, συγκαταβατικά στον κόσμο να κατανοήσει ότι, και γι' αυτό ζητάμε και πλαισίωση, ρε παιδιά. Ακριβώς. Δηλαδή δεν είναι ότι έχουμε, ας πούμε, εδώ πέρα τις δυνάμεις, ας πούμε, τις διαθέσιμες. Όχι πως δεν είναι πάρα πολύς ο κόσμος που μας, αλλά ρε παιδιά, βάλουν πλάτη όλοι. Δεν μπορεί να βγει αυτή η ιστορία, καθότι δεν είμαστε επαγγελματίες της πολιτικής, αρνούμαστε να γίνουμε και δεν θέλουμε να είμαστε, έτσι. Πολλοί από εμάς φάγαμε στη μάπατα με αυτή την ιστορία. Λοιπόν, δεν ξαναδείς, εδώ πέρα πάμε να κάνουμε κάτι τι που στην πορεία διαπιστώσαμε ότι πρέπει να αλλάξει. Και ταχθήκαμε σε αυτόν τον αγώνα. Και την κάναμε προσωπική μας υπόθεση. Τώρα, συγγνώμη, γιατί δεν είμαστε και πιτσιρικάδες. Ήμασταν 25 χρονών, θα λέγαμε ότι έχουμε φιλοδοξία να κάνουμε καριέρα. Τώρα, εγώ στα 60 πλάς, στα 50 πλάς και άλλοι οι συναγωνιστές μας. Όχι, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Όχι. Εμείς μπήκαμε μπροστά να κάνουμε έναν αγώνα. Έναν αγώνα εθνοκαπελευθερωτικό. Γιατί η χώρα στενάζει κάτω από την πότα, όσο και αν ακούγεται υπερβολικό, είναι κυριολεξία, κατά από την πότα ξένου κατακτητή. Και πρέπει να απαλλαγούμε το συντομότερο δυνατό από αυτό. Αυτό είναι αλήθεια και θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι τέλος πάντων είναι η προσωπική μας υπόθεση, όπως είναι να το αναφέρεις ένα πιάτο στο φαγητό, στο τραπέζι της οικογένειάς σου. Έτσι είναι και η προσωπική σου υπόθεση να το εξασφαλίσεις το παρόν και το μέλλον της. Και αυτό, εάν γλιτώσουμε από αυτή την κατοχή, δεν είναι εξασφαλισμένο. Τώρα, για όποιον νομίζει ότι μπορεί να ζει σαν σκουλίκι, σερνόμενο στη γη και παρακαλώντας τους κατακτητές, πολύ ευχαρίστως. Από σκουλίκια η γη είναι γεμάτη. Ακόμη και μετά από πυρηνική καταστροφή, αυτές θα επιβιώσουν. Να δούμε εμείς το τι κάνουμε. Έτσι, λοιπόν, να και πούμε. Και είναι βέβαια, γιατί ο κόσμος ο πολύς, νομίζω, είναι εύπιστος, είναι καλόπιστος, θα ήθελε, καταλαβαίνει τι συμβαίνει, αλλά απευθύνεται στους ταγούς του, στους υποτιθέμενους ταγούς του. Και εκεί ταγίδι του ή τον αποπροσανατολίζουν ή τον κοροϊδεύουν στα ίσα κατάμοτρα, ή επειδή και οι ίδιοι δεν είναι σταθεροί, ρετάρουν, όπως το λέμε, τελικά του δημιουργούν μεγαλύτερη σύγχυση. Και γι' αυτό ανέφερα και προηγουμένως για τους οικονομολόγους και τέτοια. Δηλαδή, ποια θέση, δεν μιλάμε για τους απέναντι, αυτοί που είναι ταγμένοι στα συμφέροντα τραπεζών. Μιλάμε για τους υπόλοιπους, που είναι από την από εδώ πλευρά. Και πολιτικές προσωπικότητες, αλλά και οικονομολόγοι. Αν μην αναφέρω τώρα ονόματα, τι λένε στον κοσμάκι και πώς τον καθοδηγούν για τον τρόπο που μπορούμε να απαλλαγούμε. Ποια θα είναι η ισοτιμία? Αυτά είναι δευτερεύοντα ζητήματα. Το κυρίαρχο ζήτημα είναι ο πολιτικός στόχος. Ποιος είναι ο πολιτικός στόχος τελικά? Δηλαδή, πέρα από την απελευθέρωση της χώρας, ή να πάμε σε μια ευημερούσα κοινωνία, ή στην εξυπηρέτηση κάποιων συμφερόντων μιας ολιγαρχίας που ενδεχομένως αντιλήφθηκε ή πρόκειται να αντιληφθεί ότι δεν τη συμφέρει η παραμονή της χώρας στο ευρώ και πάει να την κάνει. Γιατί εντελώς διαφορετική πολιτική θα ακολουθήσεις στη μια περίπτωση και εντελώς διαφορετική στην άλλη. Τουλάχιστον έτσι εγώ το αντιλαμβάνομαι. Άρα είναι πολιτικό το θέμα. Καθαρά πολιτικό. Αν δεν καθαριστούν οι πολιτικοί στόχοι και αυτό να γίνει ξεκάθαρο στον κόσμο, απλό, το να καταπιανόμαστε στις λεπτομέρειες τις τεχνικές, μάλλον χάνουμε την μπάλα. Έτσι είναι, Δημήτρη. Αυτό είναι. Τώρα, λοιπόν, κοίταξε να σου κάτι. Εγώ νομίζω ότι όλα αυτά τα πράγματα που τα λες δεν νομίζω ότι είναι σοβαρά, διότι σοβαρή είναι η εξής είδηση. Ο κύριος Κρανιδιώτης, πρόεδρος της Νέας Δεξιάς. Βέβαια, ναι. Λοιπόν, ο κύριος Φαΐλος, μάλιστα, Κρανιδιώτης, έχει κάνει κεντρικό θέμα το βιασμό φοιτήτριας τα ξημερώματα της Κυριακής 2 Οκτωβρίου 2016 στο χώρο του Απιθύτα, από 4 αλλοδαπούς προερχόμενους από το hot spot, και προέβη στην εξής δήλωση του τέτοιου προς τον Υπουργό Προστασίας δήθεν του πολίτη, κύριο Τόσκα. Εάν βίασαν ή όχι 4 Σύριοι τη φοιτήτρια στο Απιθύτα. Και εγώ συμφωνώ απόλυτα. Με συγχωρείτε, δηλαδή συμφωνώ. Δηλαδή, δικές μας είναι οι φοιτήτριες, εμείς πρέπει να τις βιάζουμε. Δηλαδή, είναι δυνατόν να αφήνουμε τους ίδιους να βιάζουν τις δικές μας φοιτήτριες? Δηλαδή, τι θα κάνει ο κύριος Κρανιδιώτης? Πού θα βρει φοιτήτρια να βιάζει? Δηλαδή, άμα τους βιάζουν οι Σύριοι, μετά καταλαβαίνετε, είναι θέμα οργανικό, υπόστασης. Είναι δυνατόν τώρα αυτά τα πράγματα? Να αφήνουμε τους ίδιους να βιάζουν τις φοιτήτριές μας? Να τις βιάζουμε εμείς? Όχι οι Σύριοι. Άντε και κανένας Αμερικανός.
Γιατί την εποχή που ερχόντουσαν οι Αμερικανοί και ο 7ος στόλος, ο κύριος Φαΐλος τους έφερνε. Κορίτσια στόλος. Λοιπόν, αυτό είναι το μεγάλο θέμα της Νέας Δεξιάς. Να βιάζουμε εμείς τα κορίτσια μας. Δεν είναι δυνατόν να μας τα βιάζουν οι Σύριοι. Δηλαδή το έχουμε ξεφτυλίσει το θέμα δηλαδή. Αν είναι δυνατόν. Είναι δηλαδή, εντάξει, ξεπερνάει τα όρια πλέον. Έχει δίκιο δηλαδή, και εγώ εκπλήσωμαι πώς παρασύρθηκα προηγουμένως και μίλαγα για, τέλος πάντων, για νομισματική κυριαρχία και τι πρέπει να γίνει. Μα τώρα είναι δυνατόν. Είναι δυνατόν. Τι σημαίνει εθνική κυριαρχία, φίλε μου. Κατά τον κύριο Πλανιδιώτη, είναι να βιάζουμε εμείς τις βιντεοτρίες. Έτσι. Όχι να μας τις βιάζουν οι Τούρκοι, οι Σύριοι ή οτιδήποτε άλλο. Άντε το πολύ πολύ και ο αφέντα γάς. Αυτό. Έτσι. Όχι ρε φίλε δηλαδή. Πρίμα νότε. Που το λέγατε στο μεσαίωνα, ας πούμε. Συγγνώμη δηλαδή. Τι πράγματα είναι αυτά. Αυτό σημαίνει εθνική κυριαρχία. Ευτυχώς που υπάρχει και μια δεξιά και μας το θυμίζει. Σιγά μη σημαίνει εθνική κυριαρχία να πας σε εθνικό νόμισμα. Αυτό να μου πεις. Τώρα τι πράγμα είναι αυτό. Εθνικό νόμισμα. Εθνικό νόμισμα τώρα. Λοιπόν, δύο πράγματα για τους δικαστές μας λέει ο Θέμης. Από το σπίτι του, καθότι είναι άρρωστος. Επεσοπυρετός. Ναι. Δύο πράγματα για τους δικαστές. Πρώτον, η διαβεβαίωση για τους μισθούς και τα ειδικά μισθολόγια από τον Τσίπρα. Mm-hmm. Και δεύτερον, οι παραιτήσεις των δύο αντιπροέδρων του ΣΤΕ από την Ένωση Δικαστών του ΣΤΕ λόγω της υπόθεσης αδειοδότησης στο μέσο μαζικής ενημέρωσης και των χειρισμών του Προέδρου του ΣΤΕ. Να σου πω την αλήθεια μου, δεν απαξίωσα να ασχοληθώ με το θέμα. Ναι, ναι, είναι έτσι και δεν... χωρίς σχολιασμό. Χωρίς σχολιασμό. Να πω στον Αντώνη, στο φίλο τον Αντώνη από το Λονδίνο, ευχαριστώ πάρα πολύ, το περιμένω πώς και πώς το βιβλίο. Και δεν θα ξανακάνω το λάθος να αφήσω άνθρωπο να μου πάρει από τη βιβλιοθήκη οτιδήποτε. Λοιπόν, γιατί δεν έχω μόνο αυτό, έχω πάρα πολλά σπανιά βιβλία και σε διαφορετικές γλώσσες. Λοιπόν, είναι προϊόν 25 χρόνια που εντρυφούμε στα πράγματα. Αλλά ο Αντώνης είναι από αυτούς που έτσι άκουσαν την έκκλησή μου για το βιβλίο του Λεβάντη. The Greek Foreign Debt and the Great Powers. Ναι, ναι, ναι. Με τον Ηράκλειο. Λοιπόν, όποιος, όπως είδα ότι αναστατώθηκαν και άλλοι που ψάχνουν και τα λοιπά, παιδιά, σας είμαι υπόχρεος. Δηλαδή, αν το βρείτε, ας πούμε, και το ταχύτερο δυνατό, γιατί το χρειάζομαι. Είναι δηλαδή απίστευτο ορισμένες φορές. Άμα δεν το ζήσεις, δεν μπορείς να το καταλάβεις τι απώλεια είναι να έχεις ένα βιβλίο, να το χρειάζεσαι, να το θεωρείς σημαντικό. Όχι συλλεκτικά, εγώ δεν κάνω συλλογή. Αλλά τέλος πάντων, αυτοί που είναι βιβλιοφίλοι καταλαβαίνουν τι θέλω να πω. Λοιπόν, ένας άλλος φίλος λέει μια ερώτηση. Υπάρχει περιθώριο συνεργασίας σας με τη ζωή ή με την ανταρσία? Θα κατεβείτε μόνο ως ΕΠΑΜ? Ευχαριστώ, Θοδωρής από Αμαλιάδα. Λοιπόν, θες να απαντήσεις? Να απαντήσω, τι να απαντήσω, γιατί έχουμε απαντήσει τόσες πολλές φορές. Και όχι, είναι, καλό είναι γιατί ο άνθρωπος μπορεί να μας ακούει πρώτη φορά. Ναι, γιατί ακριβώς, διότι εμείς, αν θέλεις, από την εποχή που ιδρύθηκε το ΕΠΑΜ ως μέτωπο, είναι μέσα στη λογική του οι συνεργασίες με όλες τις φίλιες δυνάμεις ή αυτές που παρουσιάζονται ως φίλιες δυνάμεις. Ναι. Και επανελειμμένως κάναμε ανοίγματα και μάλιστα αυτά τα ανοίγματα μας στοιχήσανε, έτσι. Όλα τα χρόνια, αυτά τα 5 χρόνια, δεν κάνουμε άλλη δουλειά να προσπαθούμε να έρθουμε σε επαφή με ανθρώπους, να έρθουμε σε επαφή με συλλογικότητες, με κινήματα, άλλες φορές να ευοδόνονται, άλλες όχι. Ακόμη και με το ΣΥΡΙΖΑ, τα παλιά τα χρόνια, μετά το 12, με τις εκλογές και μετά τις εκλογές, εμείς τίναμε χέρι φιλίας και συνεργασίας. Και μάλιστα ανοιχτά, δημόσια, με ανοιχτές επιστολές, τους καλούσαμε. Απαξίωναν βέβαια να μας απαντήσουν, διότι ξέρανε πάρα πολύ καλά ότι θα ήταν υποχρεωμένοι, αν καθόντουσαν στο τραπέζι, να συνομιλήσουν μαζί μας, να δεχθούν πράγματα. Δεν το δέχτηκαν ποτέ, δεν συνομίλησαν ποτέ μαζί μας και τελικά ακολούθησαν τον δρόμο τους. Από πέρσι, με τις εκλογές, μάλλον πριν τις εκλογές 2015, μετά το δημοψήφισμα και την ψήφιση του Τρίτου Μνημονίου, όπου διεσπάστη ο ΣΥΡΙΖΑ και έφυγε και η κυρία Κωνσταντοπούλου και ο κύριος Λαφαζάνης, δημιουργώντας τότε τη ΛΑΕ, η οποία υπάρχει και σήμερα, ναι. Μετά έφυγε η κυρία Κωνσταντοπούλου και έφτιαξε το δικό της μαγαζί. Ναι, ναι, ναι. Εμείς προστρέξαμε. Δικαιωμάτισε βέβαια. Βεβαίως δικαιωμάτισε. Ολονών δικαίωμα είναι, κανένα αλίμονο. Ναι. Εμείς όμως θέλω να πω σε αυτό, ότι εμείς προστρέξαμε εκεί και ζητήσαμε συνεργασία, ακριβώς γιατί νιώθαμε πολύ καλά
ότι έπρεπε να υπάρξει ένας πόλος εντελώς διαφορετικός απέναντι στο καθεστώς. Εφόσον ο ΣΥΡΙΖΑ προσχώρησε στο καθεστώς, όλες οι υπόλοιπες δυνάμεις, με όλες τις διαφορές τους, θα έπρεπε να βρουν ένα κοινό βηματισμό για να αντιπαρατεθούν με κάποιους όρους επιτυχίας. Και με δεδομένη τη συγκυρία. Και με δεδομένη τη συγκυρία. Απογοήτευση του κόσμου και της αποστράτευσης. Ακριβώς. Δυστυχώς, βγαίνοντας και μάλιστα σε πολύ υψηλό επίπεδο, πολιτική γραμματεία, 4 μέλη της πολιτικής γραμματείας του ΕΠΑΜ τότε, και από την άλλη πλευρά ο ίδιος ο κ. Λαβαζάνης με τον κ. Στατούλη και κάποιοι άλλους, αλλά το ρεζουμέ ήταν ότι ξέρετε ρε παιδιά, εντάξει να τα βρούμε, αλλά είσαστε και πολύ πατριώτες και πολύ έτσι για τα δικά μας μέτρα και σταθμά, και έχουμε άλλους εδώ πέρα που αντιδρούν και τέτοια. Και ουσιαστικά, ενώ εμείς, σημειωτέων Δημήτρη, πήγαμε εκεί χωρίς να θέσουμε καν θέμα συμμετοχής σε εκλόγιμες θέσεις στα ψηφοδελτία. Βεβαίως, ναι. Αυτή ήταν και απόφαση του οργάνου. Ήταν απόφαση της πολιτικής γραμματείας τότε, ότι εμείς επιδιώκουμε το σχήμα το μεγάλο, το μετωπικό, που θα μπορέσει να αντιπαραταθεί με αξιώσεις πια στο καθεστώς και όχι καρεκλίτσες. Δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Και θυμάμαι και εσένα που είχες πει με ένα παιδιά έξω τελείως, ούτε καν στα ψηφοδέλτια. Και όμως δεν δεχθήκανε. Εκ των υστέρων βέβαια καταλάβανε λίγο το λάθος τους και έχουμε αποκαταστήσει μια σχέση και κάποιες επαφές διαλόγου. Συζήτηση και διαλόγου. Αλλά η παλιά αίσθηση αυτών ότι εμείς είμαστε πολύ πιο πατριώτες από ότι το αριστερό τους, η αριστερή τους συνείδηση μπορεί να ανέχεται, ισχύει. Με την κυρία Κωνσταντοπούλου υπάρχει κάτι άλλο όμως. Η κυρία Κωνσταντοπούλου απαξίει να μας δώσει σημασία. Εμείς έχουμε, γιατί, κατά τη δική μου γνώμη τουλάχιστον, διότι η κυρία Κωνσταντοπούλου τα έχει βρει κατά κάποιο τρόπο με το καθεστώς. Και θα παίξει το ρόλο του αναχώματος. Του Τσίπρα με φουστάνια. Δεν τρελαθούμε. Και ενδεχομένως μαζί με τον άλλον κύριο αυτό, τον κύριο Βαρουφάκη, η οποία είναι λαγή της λύσης Σόιμπλε για την Ελλάδα. Έτσι πρέπει. Να το πούμε ξεκάθαρα. Για να γίνει μια συνεργασία χρειαζόμαστε κοινούς στόχους και κοινά αιτήματα. Κοινό έδαφο πάνω στο οποίο μπορούν να πατήσουν. Το είπα πολύ αναλυτικά, ναι. γιατί κατηγορούμεθα εμείς, Δημήτρη, ότι εμείς είμαστε κάπως, ναι, και δεν είναι λοιπόν, έτσι. Όχι, λοιπόν. Τέτοιο έδαφος το αναζητούμε αυτή τη στιγμή με τη ΛΑΕ. Mm-hmm. Δεν είναι δεδομένο ότι το έχουμε. Όχι. Και αυτό δεν οφείλεται στο ΕΠΑΜ, οφείλεται κατά κύριο λόγο σε εσωτερικές διεργασίες που γίνονται στη ΛΑΕ. Με ορισμένες δυνάμεις της ΛΑΕ, που υπάρχουν στη ΛΑΕ, για μένα προσωπικά, για να μην δεσμεύω ούτε όργανο ούτε ΕΠΑΜ, είναι σαν να μου λες να συνεργαστώ με τη Χρυσή Αυγή. Όσο αδύνατον είναι να συνεργαστώ με τη Χρυσή Αυγή, με τους φασίστες, δεν μπορώ να συνεργαστώ με ορισμένους φασίστες που ορφανίζονται ως αριστεροί. Είναι αδιανόητο. Αυτό βέβαια. Δεν φορά το σύνολο τη ΛΑΕ, ούτε τη ηγεσία. Αλλά ορισμένες δυνάμεις στους μέσους. Ορισμένες και πολύ μικρές δυνάμεις. Ναι, ασήμαντες. Και δεν καταλαβαίνω γιατί η ΛΑΕ την ξεμπερδεύει με αυτούς. Δεν το καταλαβαίνω αυτό πράγμα. Αλλά αυτό είναι δικό του θέμα, δεν με αφορά. Θα ισχύει και ισχύει πολύ περισσότερο και με δυνάμεις που ερχόμενες από την Ανταρσία. Μπράβο. Γιατί και με την Ανταρσία υπάρχουν δυνάμεις που θα μπορούσαμε να συνεργαστούμε. Βεβαίως. Γιατί έχουμε και κοινές στοχεύσεις. Αλλά δυστυχώς και εκεί υπάρχουν κάποιοι. Να ξεκαθαρίσουμε. Η σύγχρονη ακροδεξιά, φασιστική ακροδεξιά, ήταν αυτή που πάντα υποστήριζε την ξενοδουλεία και την εθελοδουλεία, δηλαδή κάτω τα σύνορα. Εντάξει. Έτσι. Η σύγχρονη αριστερά είναι αυτή που παλεύει για την εθνική ανεξαρτησία και κυριαρχία, με όλους γαλλική, μεγάλη γαλλική επανάσταση. Μην μπερδευόμαστε λιγάκι με τους όρους, γι' αυτό προσπαθώ να το ξεκαθαρίσω. Πώς πω, ο όρος γαλλικής επανάστασης, αλλά και εθνικοαπελευθερωτικού αγώνα στην κατοχή. Ναι, ρε παιδιά, μισό. Εντάξει, ναι, το ξέρω, λέω. Έτσι. Λέω. Γιατί εντάξει, κομμουνιστικό κίνημα δεν υπάρχει πλέον. Όχι, έτσι. Άρα δεν μπορούμε να μιλάμε με όρους εθνικής αντίστασης, γιατί το ότι υπήρχε κομμουνιστικό κίνημα, υπήρχε σοσιαλιστική τάση, υπήρχαν οι λαϊκοί, οι βενιζελικοί κτλ. Δυνάμεις από που μπορούσαν και αντλήθηκαν δυνάμεις εθνικοαπελευθερωτικού.
Υπήρχαν και τα ανοιχτά τα σύνορα, τα οποία σας πληροφορώ ότι είναι η απάντηση της αριστερής πλατφόρμας μέσα στο Εργατικό Κόμμα στην αίτηση των δημοκρατικών δυνάμεων της εποχής εκείνης, των Δεκεμβριανών μάλιστα, όταν παρουσιάστηκε το θέμα, μάλιστα ένας πρώην ταγματάρχης των Βρετανικών δυνάμεων, ο οποίος έγινε μετά βουλευτής, και στη διάρκεια των Δεκεμβριανών σηκώθηκε πάνω και λέει: με ποιο δικαίωμα εμείς χτυπάμε συμμάχους στον κοινό μας αγώνα ενάντια στον ναζισμό? Και αυτή τη στιγμή χτυπάμε το ΕΑΜ, που είναι η έκφραση της δημοκρατίας στην Ελλάδα. Και εκεί σηκώθηκαν οι αριστεροί του Εργατικού Κόμματος, αριστεροί με επικεφαλή στο Λάσκι, λέει: αυτοί είναι εθνικιστές, γιατί ζητάνε την εθνική τους ανεξαρτησία, ενώ στην Ευρώπη θα πρέπει να καταλύσουμε τα σύνορα. Παιδιά, αυτό είναι καταγραμμένο, δεν είναι κάτι το οποίο το λέμε. Έτσι, λοιπόν, για να δούμε το ποια είναι η αριστερά και ποια είναι δεξιά, και να μην τρελαθούμε. Έτσι. Λοιπόν, αν πάμε στη Μεγάλη Γαλλική Επανάσταση, που όλοι θέλουμε να πάμε, πολύ ωραία, να δούμε τότε πώς καθορίστηκε η αριστερά και η δεξιά, για να δούμε τι είναι η αριστερά και τη δεξιά. Και να μην μου εμφανίζεται ως αριστερά ο Φρίκουλας, ο φασίστας. Τώρα, έτσι λοιπόν. Και φυσικά μπορεί να μου εξηγήσει κάποιος γιατί εγώ πρέπει να γίνω ομπρέλα ή άλοθη νύσταρνων οργάνων του Σόρος, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΟΗΕ, των μηχανισμών του ΟΗΕ, μέσω μη κυβερνητικών οργανώσεων. Γιατί εγώ θα πρέπει να ανεχτώ ανθρώπους οι οποίοι πληρώνονται κανονικότατα από το Σόρο για να περάσει τη δική του γραμμή, όπως είναι η ΚΕΡΦΑ ή τα δίκτυα ή η μεταδράση, όλο αυτό το συνοθήλευμα ανθρώπων που πληρώνονται συστηματικά, και αυτό είναι αποδεδειγμένο. Μπείτε στο Open Society, δείτε τα leaks που υπάρχουν εκεί πέρα, να δείτε ότι υπάρχει τέτοια όσμος και συνεργασία με στόχο τα ανοιχτά σύνορα. Για ποιο λόγο εγώ πρέπει να αποδεχτώ δυνάμεις τους Σόρους? Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο πρέπει να συνεργαστώ με αυτούς που θέλουν τη χώρα? Ναι, βεβαίως. Στις 15 του Οκτώβρη η ΚΕΡΦΑ, αυτό το παράρτημα του Σόρος στην Ελλάδα, λοιπόν, μαζεύει τη Σάρα και τη Μάρα και το κακό συναπάντημα από όλη την Ελλάδα. Μήπως υπάρχει θα έχει λίγο πολύ CIA. Ενδιαφέρον με ποια λεφτά. Μήπως υπάρχει και λίγο CIA. Δεν ξέρω, δεν με ενδιαφέρει. Εγώ ξέρω αυτό που επιβεβαιώνεται, ότι τα παίρνουν χοντρά από το Σόρος και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μ' αρέσει που παλεύουν κατά τα άλλα ενάντια στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Λοιπόν, και λέω το εξής. Μαζεύονται να κάνουν, για να πούνε τι, Ευρώπη των ανοιχτών συνόρων, μακριά ο φασισμός και ο ρατσισμός. Και ο Σόρος μέσα στην Ευρώπη. Ή μήπως ο Σόρος δεν είναι η αιτία εμφάνισης του φασισμού και του ρατσισμού στην Ευρώπη? Οι δυνάμεις του Σόρους, δεν μιλάμε τώρα, μην προσωπήσουμε. Το παιχνίδι που κάνει στην Ουκρανία, κάτσε, για όνομα του Θεού τώρα. Έτσι. Μην τρελαθούμε τώρα, παντού. Μην λέμε τώρα, εντάξει, γιατί δεν είναι εμπλεκόμενος με τη Λεπέν. Έχει γίνει καταγγελία 40 φορές με τις ιστορίες και όλα αυτά τα πράγματα. Α, αφήστε τώρα και με τις ακροδεξίες. Απλά τώρα έχουμε τους ηλίθιους εδώ που μας λένε ή θέλουν να τα πάρουν από το Σόρος ή τα παίρνουν από το Σόρος και μας έχουν πρίξει. Πέστε μου, γιατί θα πρέπει εγώ να γίνω άλοθη για αυτούς? Εγώ σαν ΕΠΑΜ, εγώ σαν Καζάκη, σαν Όθωνα, σαν Θοδωρής από την Αμαλιάδα. Γιατί ρε παιδιά? Έλα, ναι. Δηλαδή με την ίδια λογική που εγώ δεν υπάρχει περίπτωση να γίνω άλοθη για τη Χρυσή Αυγή, για τον οποιοδήποτε χρυσαυγίτη νεοναζί φασίστα πάει να κάνει αυτή τη δουλειά. Γιατί εγώ θα πρέπει να γίνω για τους άλλους? Επειδή το παίζουν αριστεροί και επαναστάτες? Επειδή μου το λένε κομμουνιστές? Δηλαδή δεν κατάλαβα. Γιατί είναι κομμουνιστές? Άστο τώρα, μην το ψάχνουμε το πράγμα. Το ψάχνουμε το πράγμα. Λοιπόν, με προσβάλλει και σαν άνθρωπο αυτό το πράγμα. Πώς είναι δυνατόν να συνεργαστώ? Πολύ δε περισσότερο όταν επίσημα η Ανταρσία έχει κατατάξει στην ακροδεξιά την από το ΕΠΑΜ. Ναι, ναι, βέβαια. Με απόφαση της Επιτροπής. Λοιπόν, συγγνώμη, με ποιους θα συζητήσω με αυτούς? Τι είναι αυτοί που μας κατατάσσουν εμάς στην ακροδεξιά? Που δέχονται να τα παίρνουν χοντρά από την Ευρωπαϊκή Ένωση ή όχι, αρκεί να μην τα παίρνουν οι ίδιοι, να τα παίρνουν κάποιοι άλλοι και να τους τα δίνουν. Τι ωραία ρε που είναι. Τι ωραία ρε που είναι. Για να έχουν κάποιους δήθεν να το κανατοποιήσουν επαγγελματίες της αριστεράς, δεν ξέρω τι άλλο. Τι ωραία ρε που είναι. Ποια είναι η διαφορά με το ΣΥΡΙΖΑ? Ποια είναι η διαφορά με το μηχανισμό του ΚΚΕ που τα έχει πουλήσει όλα? Ποια είναι η διαφορά ρε παιδιά, για να καταλάβω δηλαδή. Και κοίταξε να δεις, για να μην τα ισοπεδώνουμε όλα, ας το κουκουέ παίξω. Με το ΣΥΡΙΖΑ και με όλο αυτό το πλέγμα ΜΚΙΟ. Όλοι οι ΣΥΡΙΖΕΙ, ΣΥΡΙΖΑΝΘΡΟΠΗ είναι πίσω από μια ΜΚΙΟ. Μάλλον, ναι, ναι, είναι πίσω από ΜΚΙΟ. Με αυτό λέω. Και εισπράττουν χοντρά. Εγώ σου λέω για το λίγο καιρό που
βρέθηκα σε, μια, σε επιχειρήσεις οι οποίες είχαν σχέση με ευρωπαϊκά προγράμματα. Λοιπόν, δεν υπήρχε συνάντηση για ευρωπαϊκό πρόγραμμα, πέτρα κοινοτικού κονδυλίου που να μην έβρισες από κάτω αριστερό. Δηλαδή είναι παιδιά, είναι φοβερή η τύπη, ας πούμε. Φοβερή. Έτσι. Και όσο πιο ριζοσπαστικός ήταν, τόσο πιο χλέπας άρπαζε. Δηλαδή είναι φοβερό, ας πούμε, αυτό βγαίνει. Το τι μακρύ είχε, ούτε τι ραμόλα. Κάτσε με συγχωρείς, δηλαδή αυτή η πολιτική πια που γίνεται επίσημη πολιτική του κράτους, πολιτική της φιλανθρωπίας, της ελεημοσύνης. Δηλαδή φεύγουμε από τα δικαιώματα, από ένα καθεστώς διεκδίκησης δικαιωμάτων και επιβολής δικαιωμάτων, σε ένα καθεστώς φιλανθρωπίας και έτσι. Αυτό, για αυτόν τον λόγο να τελείσουμε και μέσω το ΜΚΟ. Σωστό. Η ΜΚΟ σήμερα είναι ό,τι ήταν η Ιεραπόστολη για τον παλιά απεικιοκρατικό ιμπεριαλισμό. Όπου θέλαν να μπουκάρουν οι απεικιοκράτες, στέλναν πρώτα Ιεραπόστολους. Έτσι. Λοιπόν, αυτό που θέλει να διαβάσει ιστορία μπορεί και άλλες να τα βρει αυτά τα πράγματα και μάλιστα έχουν γίνει κλασικές περιπτώσεις από τον 16ο αιώνα η ιστορία. Και μάλιστα κομμουνιστές απεικιοκράτες. Οι πρώτοι κομμουνιστές που πατήσαν το πρώτο τους στην Αμερική ήταν οι κομμουνιστές Ισουίτες. Mm-hmm. Και φτιάξαν κομμουνιστικές απεικίες στην Παραγουάη για να μάθουν στον ντόπιο πληθυσμό, τους ιδαγενείς δηλαδή, τους μεστίθος δηλαδή, τι σημαίνει υποταγή. Υποταγή στην ότητα ισχύ που τότε ήταν ο Θεός. Και μετά αυτούς που διδάξανε οι Ισουίτες και τους κλείσανε στις κομμουνιστικές απεικίες της Παραγουάης 16ος αιώνας, βγάζανε και επισκόπους. Ο επίσκοπος Εσκομπάρ εξέβαλε αυτή τη λογική. Μετά ήταν ό,τι έπρεπε όταν ήρθε το δουλεμπόριο και τους πήρε όλους και δούλεψαν. Ενώ τους άλλους, οι άλλοι ιθαγενείς που δεν κατέβηκαν στις απεικίες αυτές, δεν εντάχθηκαν στις λεγόμενες κομμουνιστικές απεικίες, συνέχισαν να πολεμάνε μέχρι τέλους, μέχρι τον τελευταίο, ενάντια στους δουλέμπορους. Γι' αυτό και οι δουλέμποροι χρειάστηκαν να φέρουν να αρχίσουν το μεγάλο δουλεμπόριο από την Αφρική. Ένας από τους βασικούς λόγους που έγινε το δουλεμπόριο. Για να μην ξεχνάμε δηλαδή τι ρόλο παίζουν οι λεγόμενοι κομμουνιστές αυτού του είδους. Έτσι. Βέβαια τότε δεν ονοματιζόντουσαν κομμουνιστές. Κάπως αλλιώς τα. Κομμουνιστές. Το Εσκομπάρ, το Επισκοπικό Ευαγγέλιο. Κομμουνιστές μιλούσα. Βέβαια, έχει να πέσει γέλιο. Εγώ έχω βγάλει. Έχω μεταφράσει αποσπάσματα και κάνω πλάκα με ορισμένους δίθεν σύγχρονους κομμουνιστές και τους λέω, μάγκες, από ποιο κείμενο του Μάρξ είναι αυτό, και τους το διαβάζω και μου λένε, από τη γερμανική ιδεολογία. Και τους λέω, επίσκοπος Εσκομπάρ, Ιησουητών, έχει το 16ο αιώνα. Καμία σχέση. Λοιπόν, είναι από αυτά τα πλουτιστικά που κάνουμε μεταξύ μας. Λοιπόν, ένας φίλος, ο φίλος ο Γιώργος, πάλι από την Ξάνθη. Μας λέει, έχουν σκλαβώσει ένα μεγάλο κομμάτι της νεολαίας. Τους επιβάλλουν την άποψή τους με φασιστικό τρόπο. Αν είσαι με αυτούς, είσαι εχθρός. Στη διάλεκτό τους, αν δεν είσαι αντίφα, είσαι φα. Μα και μόνο το γεγονός ότι ετεροπροσδιορίζονται σχέση με τον φασισμό είναι κλασική περίπτωση φασίστα. Γιατί δεν έχει κανέναν άλλο τρόπο να αυτοπροσδιοριστεί παρά μόνο με κάποιον αντί. Και μάλιστα με προσδιορισμό ατομικό. Ο αντιφασισμός είναι μαζικό κίνημα ή δεν υπάρχει αντιφασισμός. Βέβαια. Είναι ο λαός που σηκώνει τον αντιφασισμό ή δεν υπάρχει αντιφασισμός. Αντιφασίστας μόνος του δεν υπάρχει. Δεν έτσι. Μπορεί οτιδήποτε είναι ετεροπροσδιοριζόμενο πάβει να υφίσταται όταν πάβει αυτός που δίνει τον προσδιορισμό. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι, αν δεν υπάρχει Χρυσή Αυγή, δεν μπορούν να υφίστανται. Όχι. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Και άρα για να υφίσταται, δεν μου λες κάτι, είναι το αίσθητο της αυτοσυντήρησής τους, ναι, να τροφοδοτούν το άλλο να υφίσταται. Εγώ σε ρωτάω έτσι, την κυρία λογική και τους ανθρώπους που μας ακούνε. Εάν φορέσω μαύρη μπλούζα, κρατήσω κοκκινό μαύρο στυλιάρι και σου σπάσω το κεφάλι, ποια είναι η διαφορά με τον φασίστα? Καμία. Καμία. Θα ακούσεις εσύ τι σε νοιάζει εσένα, για ποιο λόγο εγώ στο σπάω το κεφάλι. Φασισμός είναι η πλήρης απαξίωση της ανθρώπινης ζωής. Φασισμός είναι η απόλυτη, η εξιντανίκευση της βίας. Η δυνατότητα να λες ότι διαμέσου της βίας επιβάλλομαι. Είναι αυτό που έλεγε στους δαισμονισμένους ο Ντοστογεύσκη. Mm-hmm. Είναι προτιμότερο να σπάσω το κεφάλι παρά να το βάλω να σκεφτεί. Άρα λοιπόν, αυτός που προτιμάει να σπάσει κεφάλια από το να τα βάλει να σκεφτούν είναι φασίστας.
είτε μου έρχεται με το αναρχικό σύμβολο, είτε μου έρχεται με την κοκκινόμαυρη παντιέρα του φασισμού, είτε μου έρχεται με το σφυροδρέπανο, είναι φασίστας 100% και λειτουργεί στην κοινωνία ως φασίστας. Συμμορήτης, πώς να το πούμε. Έτσι. Μην κοροϊδευόμαστε. Έτσι ακριβώς λειτουργεί. Όταν ο άλλος θέλει να σου σπάσει το κεφάλι, να σκοτώσει κάποιον άλλον ή οτιδήποτε, το όνομα αυτό, την πλήρη απαξίωση της ανθρώπινης ζωής. Λοιπόν, δεν παλεύει για την απελευθέρωση του ανθρώπου ή για την κοινωνία. Χούλιγκανς. Έτσι. Λοιπόν, και αυτοί είναι φασίστες. Έτσι. Λοιπόν, αντίφα είναι οι φασίστες ντυμένοι με τα μπλουζάκια των αντίφα. Φασισταριά του κερατά. Όποιος λερώνει τα χέρια του με το αίμα, ακόμη και αν ο εχθρός σου είναι εχθρός, πώς να το πούμε ρε παιδί μου, ταξικός που τον έχεις ντύσει, δεν στρέφεσαι ενάντια στο πρόσωπο ή στη ζωή του συγκεκριμένου προσώπου ή στην οικογένειά του ή στα παιδιά του ή στη δική του προσωπική επιβίωση. Χτυπάς ένα σύστημα με κοινωνικές σχέσεις και ανατρέπεις τις κοινωνικές σχέσεις διαφορετικά. Είσαι αυτός που έλεγε ο Έγγελς. Δηλαδή, δεν είναι τυχαίο ότι όλοι αυτοί οι τύποι που ανθίσανε στις δεκαετίες του 19ου αιώνα, μετά παράλληλα με την ανάπτυξη των εργατικών κινημάτων, δημιούργησε την δυνατότητα να στρατολογήσει το κράτος ένα ιδιαίτερο τύπο προβοκάτορα που λέγανε agent provocateur. Οι μυθικές υπηρεσίες του κράτους έτσι διαμορφώθηκαν σε ολόκληρο το 19ο αιώνα, χάρα σε αυτούς τους αναρχικούς που θεωρούσαν ότι η προπαγάνδα της πράξης, όπως το ονομάσαν, δηλαδή σκοτώντας κάποιον, βάζοντας μια βόμβα ή κλέβοντας μια εκκλησία, μια τράπεζα και όλα αυτά πράγματα, λειτουργούν σε επαναστατική βάση. Χάρη σε αυτούς δημιουργήθηκαν οι μυστικές υπηρεσίες και στρατολογήθηκαν οι πράκτορες προβοκάτορες. Δεν υπήρχαν πριν. Χάρη σε αυτούς. Είναι γνωστή και η φράση του Γάλλου διευθυντή της αστυνομίας στο Παρίσι, μετά από κάποια τρομοκρατική ενέργεια, τη δεκαετία του 60 ήταν, κάπου εκεί, που έλεγε: αν δεν υπήρχαν οι τρομοκρατικές οργανώσεις, θα έπρεπε να τις εφεύρουμε. Βεβαίως. Ναι. Να εφευρεθούν. Υπάρχει μετά την κατάρρευση του τσαρικού καθεστώτος το Φλεβάρι του 1917, το Μάρτιο ή Απρίλιο του 2017 βγήκε από τον πρώην διευθυντή της Οχράνα ένα βιβλίο, Βασίλιεφ λέγεται, τυχαίνει να το έχω, το οποίο εξηγεί με ποιον τρόπο οι μυστικές υπηρεσίες του Τσάρου ελέγχανε όλες τις τρομοκρατικές οργανώσεις στη Ρωσία. Όλες. Συμπεριλαμβανομένου και αυτές και αυτών που λειτουργούσαν μέσα στο Σοβιέτ της εποχής εκείνης, όπως ήταν η αριστερή ΕΣΕΡΗ. Τους ελέγχανε πλήρως. Και δεν χρειαζόταν να τους ελέγχει, γιατί τους πέραν όλους. Ένας προβοκάτορας να υπάρχει μέσα και η μαλακία, συγγνώμη για την έκφραση, συγγνώμη, η βλακεία που και βεβαίως κυριαρχεί στον ανεγκέφαλο, που νομίζει ότι το να σπάω κεφάλια είναι επαναστατική πράξη. Λοιπόν, αυτό το πράγμα, η βασική θα λογική, θα σπάσεις κεφάλια μόνο. Όχι. Μετά από την τρομοκρατία, την ασκεί μόνο ο λαός και την ασκεί μαζικά. Αυτό θέλω να πω. Έτσι. Όταν θα επιλέγει μάχη. Έτσι. Μόνο τότε. Έτσι. Κανένας στο όνομά του. Διαφορετικά πάμε σε φασιστικά καθεστώτα, ακόμη και αν είναι στη βάση του σοσιαλισμού. Γιατί ο σταλινισμός ήταν φασισμός στο έδαφος του σοσιαλισμού. Δυστυχώς. Δυστυχώς, γι' αυτό και έγραφα τις τερατογενέσεις. Αλλά φασισμός ήταν. Λοιπόν, με αυτή την έννοια, όχι με τη λογική ότι Χίτλερ και Στάλιν είναι οι ίδιοι. Όχι. Για να ξεκαθαρίσουμε. Λοιπόν, σε μια σπάνια διαδήλωση, οι γυναίκες αναλαμβάνουν, μας λέει ο φίλος ο Διονύσης, να παίξουν το ρόλο του ειρηνοποιού. Κρατούν στα χέρια τους καθρέφτες και φέρνουν αντιμέτωπους αστυνομικούς με τον ίδιο τον εαυτό. Αυτό που έγινε στην Ουκρανία, παιδιά, είμαστε πολύ μακριά από εκεί. Καλημέρα, παιδιά, και καλή επιστροφή και καλούς αγώνες, μας λέει η φίλη μας η Άννα. Ας διακομωδήσουμε λίγο την κατάσταση σχετικά με αυτό που έλεγε χθες ο Δημήτρης, πως η ανάπτυξη θα έρθει την επόμενη χρονιά. Είναι σαν τις πινακίδες που έλεγε στα παλιά μπακάλια. Βερεσέ από αύριο. Και για να σοβαρευτούμε, ξαφνικά όλοι ανακάλυψαν τον τροχό της οργανωμένης αντίδρασης του κόσμου με το χαμό που έγινε χθες με τους πληστηριασμούς. Αυτό είναι, μας κάνα διαφήμιση τελικά και μας. Ο Μποχιόπουλος και όλος ο Real, και πάει λέγοντας, ως και το Russia Today. Και ως το Russia Today είδα ρεπορτάζ,
βλέπει κανείς έτσι τη δύναμη των μεγάλων ΜΜΕ. Τόσα χρόνια που το ΕΠΑΜ αγωνιζόταν στα ειρηνοδικεία, απόλυτη σιωπή σχεδόν επ' αυτού. Και κάποιος θα μπορούσε να σκεφτεί ότι αυτό είναι άδικο για το μέτωπο από τη μία, από την άλλη όμως βλέπεις πως τώρα φυτρώνει επιτέλους ο σπόρος του ΕΠΑΜ, όπου το ΕΠΑΜ έσπαιρνε τόσο καιρό. Βέβαια πουθενά δεν αναφέρεται ούτε το κίνημα, ούτε όλος αυτός ο αγώνας και η προεργασία. Όλοι μιλούν για ομάδες πολιτών ή κάτι παρόμοιο. Με αυτό του συμφέρει, φίλε μου, Άννα. Γιατί θα το, να του στείλουν στο Ρουβικό, να θέλουν να του στείλουν. Γιατί ξέρουν εκεί ότι οι ασφαλίτες το ελέγχουν. Ή τέλος πάντων, για να μην πω ασφαλίτες, εντάξει, να είμαι μεταξύ μας τώρα. Οι Jean Provocateur τους ελέγχουν. Είναι ακίνδυνοι αυτοί για το σύστημα. Και μάλιστα τους θέλουν να βανδαλίζουν, γιατί ο βανδαλισμός υποδηλώνει φασιστική νοοτροπία και αντίληψη. Καταστρέφω. Είναι η ιδεολογία του μηδενισμού. Εσύ δεν παλεύεις να καταστρέψεις. Πας να αποκαταστήσεις. Έτσι. Να υπερασπιστείς. Δεν πας να τα καταστρέψεις όλα. Να σπάσουμε και κανένα κεφάλι να κάνουμε την πλάκα μας. Αυτά είναι μόνο για φιονισμένους. Είτε της Χρυσής Αυγής, είτε το Ρουβικονάδων, ας πούμε, αυτών των τύπων που ελέγχονται. Τα κοινά αφεντικά είναι, τώρα μην τα συζητάμε, έτσι. Για να τελειώσουμε μόνο το... Μια φωτογραφία του Λεωνίδα, του Ξανθόπουλου, στο ειρηνοδικείο της Αθήνας, ήταν στην Αθήνα. Α, ναι, ναι. Όπου είναι τα μάτα από τη μια πλευρά, κόσμος εγώ και ο Λεωνίδας χαμογελαστός. Με το σηματάκι του ΕΠΑΜ, ο μοναδικός. Κοίταξε να σου πω κάτι. Να σου πω λίγο παραπάνω. Άλλοι ντρέπονται, ξέρεις, γι' αυτό το αναφέρω. Λοιπόν, πρώτον, μια μου έχει κάνει φοβερή εντύπωση ο Λεωνίδας, αν και βεβαίως όλα τα καλά παιδιά που περάσαν από το ΕΠΑΜ και μας το παίξανε μεγάλοι επαναστάτες, τον είχαν βγάλει από την εποχή της ιδιωτικής ως πράκτορα. Σοβαρά. Α, μου είχαν αλλάξει τα φώτα κυριολεκτικά. Πού πας με τον πράκτορα, γιατί τον πράκτορα και τον πράκτορα. Ταξιδιωτικό πράκτορα είναι, παιδιά. Διπλωμάτη είναι, λέω. Λοιπόν, και πώς ένας άνθρωπος δύο και τριών, πώς να το πούμε, είναι δεύτερη ή τρίτη γενιά διπλωμάτης. Βέβαια. Είχε τέτοια συνέστηση καθήκοντος, ώστε μου κάνει εντύπωση, γιατί το έχω δει με τα μάτια μου, δεν είναι ότι κάτι μου το έπανε και τα λοιπά. Σε διπλωματικούς, σε κύκλους που τέλος πάντων μετράς τα λόγια σου, για πολλούς λόγους, ή τέλος πάντων είναι το σύνηθες να μετράς τα λόγια σου, να ρωτιέται και να λέει, τι κάνεις Λεωνίδα, είμαι στην αντίσταση. Ναι. Αυτό το πράγμα έχει κόψει πόδια σε πάρα πολλούς. Δηλαδή ποιος θα τολμούσε να το πει αυτό σε περιβάλλοντα, τα οποία δεν είναι περιβάλλοντα, είναι περιβάλλοντα εξουσίας. Ακριβώς. Δεν είναι τώρα στην παρέα μας. Λοιπόν, δεύτερο, είναι ο μοναδικός διπλωμάτης, μετά το Σεφέρι, όπου του αφαιρέθηκε ο τίτλος του επιτιμή. Το απεκατέστησαν, αλλά του αφαιρέθηκε. Επί παπούλια και επί κυβέρνησης success story. Σωμαρά. Γιατί έκανε δηλώσεις για την κατάσταση της χώρας μας. Ότι τέθηκε υποκατοχή. Και ότι στρατεύτηκε στην αντίσταση. Μακάρι τέτοιοι άνθρωποι να υπήρχαν. Αν είχα πάνω τέτοιους ανθρώπους, η χώρα θα είχε απελευθερωθεί. Έτσι. Εντάξει, γι' αυτό και δεν μου κάνει εντύπωση αυτό που μου λες, το να φοράει. Και ένας ανωτάτο επίπεδο διπλωμάτης, όποιος ξέρει την πορεία του ίδιου του Λεωνίδα, εντάξει, δεν χρειάζεται ούτε να αυλογούμε ούτε τίποτα. Έτσι αλλιώς οι περισσότεροι που είμαστε μαζί στο ΕΠΑΜ έχουμε μια διαδρομή που έχουμε ικανοποιηθεί από τη διαδρομή μας. Δεν το κάνουμε για να ικανοποιηθούμε για κάτι άλλο. Δεν είμαστε οργανικά ελλειμματικοί. Έτσι. Να το πούμε έτσι. Ή οργασμικά ελληματική, να το πούμε και διαφορετικά. Έτσι, γιατί το έχουν εμπλέξει ορισμένα τα πράγματα. Ναι. Λοιπόν, πάμε στη φίλη να το ολοκληρώσουμε μια και το λέμε. Και κάποιος θα μπορούσε να σκεφτεί ότι όλο αυτό είναι άδικο για τον μέτωπο από τη μία, από την άλλη όμως βλέπεις πως τώρα φυτρώνει επιτέλους ο σπόρος που το ΕΠΑΜ έσπαινε τόσο καιρό. Βέβαια, πουθενά δεν αναφέρεται ότι το κίνημα είναι σαν να γεννήθηκε ξαφνικά χθες αυτό το κύμα διαμαρτυρίας από το πουθενά. Νομίζω πάντως πως ακόμα και αυτός ο τρόπος συμβάλλει στη διάθεση των δέσεων και του τρόπου που το ΕΠΑΜ προτείνει για την έξοδο από αυτό το πιθάρι των Δαναείδων. Εσείς τι λέτε? Επίσης, άκουσα σήμερα τον πρόεδρο των Δανειοληπτών, κριτικό στο όνομά του, να λέει πως μέσα στα ΜΑΤ υπάρχουν ομάδες που παίρνουν ειδική εκπαίδευση για την αντιμετώπιση των πληστηριασμών. Βέβαια, είναι πολύ πιθανό να είναι και χειρότερα τα πράγματα. Να είναι ξένοι μισθοφόροι, όπως είπε και ο Δημήτρης. Επίσης, φήμες λένε και για κάποια έξτρα μη ευκαταφόρμητο επίδομα. Τόσο αγώνα δίνουν πια τα παιδιά. Ευχαριστώ για τον χρόνο. Καλό κουράγιο σε όλους μας και καλή ελευθερία. Να είμαστε λιγάκι δίκαιοι, έτσι, χωρίς να αποκλείουμε τίποτα από όλα αυτά. Βέβαια. Μέχρι στιγμής. Με εξαίρεση σε ορισμένες περιπτώσεις.
Οι αστυνομικοί που βρέθηκαν στα ειρηνοδικεία ήταν άψογοι. Και συνεργάστηκαν οι άνθρωποι και οτιδήποτε, δεν αντιμετώπισε ποτέ το κίνημα τέτοιο πρόβλημα, με εξαιρέσεις βεβαίως που τους έχουμε αναφέρει. Βέβαια, όταν βάλεις τον προβοκάτορα να σου κάνει ζημιά, ο αστυνομικός δεν έχει μεγάλες δυνατότητες και του δίνουν εντολή να κάνει συλλήψεις. Τι να κάνει ακριβώς ο άνθρωπος? Τι να κάνει? Λοιπόν, με τον προβοκάτορα. Γιατί συλλήψεις επιλήθηκαν και μάλιστα με αυτόφορο κτλ. Όταν οι προβοκάτορες κάναν τη δουλειά τους. Όταν το ΕΠΑΜ ήταν εκεί μαζί με απλό κόσμο και όλα αυτά τα πράγματα και που κάνανε τη δουλειά μας ήσυχα και ωραία, όχι μόνο ήμασταν σε συνεννόηση με τους ανθρώπους. Ξέρουμε πάρα πολλούς από αυτούς, ας πούμε, που συμπάσχανε μαζί μας. Γιατί απλοί πολίτες είναι και αυτοί, στο ίδιο καζάνι βράζουν. Λοιπόν, εντάξει, είχαν την εντολή να πάρουν πίσω. Τι να κάνω, παραβέα στην εντολή? Όχι. Αλλά ήταν εκεί. Δεν δημιουργήθηκε ποτέ ζήτημα και δεν υπήρχε θέμα συγκρούσεων παρά μόνο σε εξαιρετικές περιπτώσεις. Το πρόβλημα είναι οι προβοκάτορες που στέλνονται. Έτσι. Οι δίθεν να μην πω τι, οι οποίοι στέλνονται εξ επιτούτου για να εξαναγκάσουν ακόμη και τους αστυνομικούς, παρά και ενάντια στη θέλησή τους πολλές φορές, να δράσουν με τον τρόπο που δρούν με όρους καταστολής. Να ξεκαθαρίσουμε αυτό. Γιατί η εμπειρία που έχουμε είναι αυτή. Ναι, ναι. Βέβαια, αυτό που λες ισχύει. Ισχύει βέβαια ότι και το καθεστώς, κατανοώντας ότι το κίνημα παίρνει άλλες διαστάσεις, γι' αυτό και εγώ δεν νομίζω ότι θα χρησιμοποιήσουν αστυνομικούς. Θα χρησιμοποιήσουν ειδικό σώμα, το οποίο ενδεχομένως και να εκπαιδεύουν τώρα, που ενδεχομένως έχει μισθοφόρους, που ενδεχομένως πολλά πράγματα. Αλλά ο αστυνομικός των 600 και των 700, με την οικογένεια και το σπίτι στο σφυρί, δύσκολα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πρέπει να είσαι πολύ γκάου, που λέγαμε στρατό, για να το κάνει. Πόσοι είναι αυτοί? Εντάξει, θα επιλέξουν κάποιους ανθρώπους. Ναι, είναι σίγουρο αυτό που θα γίνει. Θα τους δώσουν και τα επιδόματα, θα τους κάνουν και ξέρω εγώ και αυτό και τα λοιπά. Αλλά δεν μπορεί να είναι η μάζα των αστυνομικών. Δηλαδή η εικόνα, ναι, η εικόνα που έχουμε εμείς από τις δημιουργίες που έρχονται εκεί και που είναι και καλό είναι, και μάλιστα δεν είχαμε ποτέ πρόβλημα παρά μόνο όταν έρχονται οι προβοκάτορες. Και τι κάνουν οι προβοκάτορες? Μπαίνουν μέσα, πετάνε μια στρακαστρούκα, βάφουν τους τοίχους, ας πούμε, για τέτοια πράγματα, ή κάνουν ένα βανδαλισμό για να δώσουν τη δυνατότητα στον επικεφαλής του Υπουργείου να δώσει εντολή στο διοικητή πεδίου και να επέμβει εναντίον αυτών που πραγματικά είναι η απειλή και δεν είναι ο προβοκάτορας, γιατί δεν την κοπανάνε. Έτσι, με το που την κάνουν την ιστορία την κοπάνε. Οπότε συλλαμβάνεται κάποιος κακομοίρης εκεί μέσα. Πάντως εγώ έχοντας συμμετάσχει περιστασιακά, γιατί είμαι και μακριά, δεν είμαι τόσο κοντά, στο ειρηνοδικείο Κοροπίου μερικές φορές. Εκεί στο Κοροπί το ειρηνοδικείο έχει το εξής προνόμιο. Είναι ακριβώς μεσοτυχία με το αστυνομικό τμήμα. Που κανονικά θα πρέπει να ήταν πάρα πολύ δύσκολη η ιστορία. Ακριβώς. Οι άνθρωποι εκεί, οι αστυνομικοί, έχουν διευκολύνει πάρα πολύ τους ανθρώπους που βγαίνουν εκεί και κάνουν τον αγώνα αυτό. Ποτέ δεν δημιουργήθηκε πρόβλημα τους αστυνομικούς. Και τους βλέπεις και στο βλέμμα τους, στον τρόπο που μιλάνε, συμπαραστέκονται ουσιαστικά. Βεβαίως, αν πάρουν κάποια στιγμή εντολή, αναγκαστικά και αυτοί θα κάνουν τη δουλειά τους όπως την αντιλαμβάνονται. Ναι, όχι απαραίτητα. Όχι απαραίτητα. Όχι απαραίτητα. Όχι απαραίτητα. Γιατί όχι απαραίτητα. Αν εκεί πέρα είναι λαός. Έτσι. Λαός, αν είναι λαός, έτσι, και ξέρουμε τι σημαίνει λαός και ξέρουμε πώς πειθαρχημένα και οργανωμένα κατεβαίνει ο λαός, εντάξει, που μπορεί να διευθετήσει και το θέμα με τους προβοκάτορες. Εντάξει, λοιπόν, τότε, παιδιά, μπορούμε να δούμε και φαινόμενα που τα έχουμε δει και σε άλλες χώρες. Θα θέλω να σου πω, εκεί να ανοίγουν και οι ασπίδες, να μην υπάρχει σύγκρουση. Γι' αυτό πιστεύω ότι ετοιμάζεται ειδικό σώμα για τη δουλειά αυτή. Έχουμε κανένα ανάλογες πληροφορίες, αλλά για να μην το επεκτείνουμε. Εντάξει. Δεν θα χρησιμοποιήσουν τον απλό αστυνομικό για αυτή την ιστορία. Το ξέρουν και αυτοί. Ότι όταν θα έρθει απέναντι στο λαό, δεν θα το κάνει την ιστορία αυτή. Είναι πολύ μεγάλες πιθανότητες να είναι με το λαό παρά να το αντιμετωπίσει με τον τρόπο που δεν αντιμετωπίστηκε ο συνταξιούχος ή η συνταξιούχη της προάλλας. Λοιπόν, ένας φίλος μας λέει, Δημήτρη, καλησπέρα. Έχω μια πορεία σχετικά με τη ΛΑΕ. Τι σου η συνεργασία ονειρεύονται με το ΕΠΑΜ,
τη στιγμή που κανένα άνθρωπο σου δεν ανεβάζει την ίσκα. Τι λες, ρε παιδάκι μου, θες να πάθουν καρδιακό ορισμένο. Όπως επίσης δεν αναφέρουν τίποτα για το ΕΠΑΜ που συμμετέχει στους πληστηριασμούς, μήπως έχουμε ακόμα κάποια αλλεργία για το ΕΠΑΜ, σώπα καλέ. Θα ήθελα επίσης να μας εξηγήσεις γιατί τόση αιμονή στη ΛΑΕ σχετικά με τη συνεργασία τους με την Κωνσταντοπούλου. Τη στιγμή που η ίδια δεν λέει τίποτα για εθνικό νόμισμα. Γιατί το ζήτημα, φίλε μου, είναι πώς θα πάρουμε έδρα στη Βουλή. Έτσι. Μην τώρα τρελαθούμε τώρα. Μεταξύ μας είμαστε. Μπορούμε να το πούμε και ανοιχτά. Το ζήτημα είναι το εξής. Δεν είναι ζήτημα αρχών και θέσεων. Εδώ ήταν, όλοι αυτοί ήταν μια παρέα στο ίδιο κόμμα. Πάντως, αυτοί οι τύποι τώρα που μας το παίζουν πολύ υπέρ επαναστάτες ήταν αυτοί που βάλανε πλάτη για να ανέβει ο Τσίπρας στην εξουσία. Και τώρα μας λέει, βρίσκουν ότι είμαστε πολύ πατριώτες. Δηλαδή δεν τους μυρίζει ο Τσίπρας και τους μυρίζει ο πατριωτισμός μας. Μη χαιρετήσουμε το σύμπαν. Έλεος. Πάντως και αυτή η συνεργασία που προβάλλεται τελευταία μεταξύ Ανταρσία, ΛΑΕ, Κωνσταντοπούλου είναι ευσεδισπόθη. Δεν πρόκειται να κάτσει. Γνωρίζοντας προσωπικά, και... προσωπικά, να σου πω κάτι. Ας το κάνουμε. Ας το κάνουμε. Ας το κάνουμε. Μια, είναι μια θαυμάσια ευκαιρία να τελειώνουμε. Έτσι. Να τελειώνουμε όπως τελειώσαμε και το ΣΥΡΙΖΑ. Δεν πρόκειται να γίνει. Λοιπόν, θα ήθελα επίσης να μας εξηγήσει η Μονή, ο φίλος ο Στράτος. Τον τελευταίο μήνα έχω στείλει 500 mail σε διάφορες εκπομπές της TV και ραδιοφώνου με το ερώτημα γιατί δεν σε καλούν εσένα ή κάποια στελέχη του ΕΠΑΜ. Έκανε μια ανοίξη ο Χουδαλάκης στον αέρα της εκπομπής του, στις εκπομπές που παρουσιάζει με τον Παυλόπουλο, ότι είναι πολλοί τηλεθεατές που θέλουν να δουν τον Καζάκη. Ο Παυλόπουλος απάντησε, κάποια στιγμή θα τον καλέσουμε. Δημήτρη, το παιχνίδι είναι σικέ. Αυτό που δεν καταλαβαίνω, όλοι αυτοί οι φερόμενοι ως δημοσιογράφοι όταν χαθεί η χώρα μας, αυτοί θα τη βγάλουν καθαρή. Τι να σου πω, φίλε μου, Στράτο, δεν. Λοιπόν. Αυτοί επιδιώκουν να τη βγάλουν καθαρή. Επιδιώκουν πάντως. Τώρα αν δεν τη βγάλουν είναι ερώτημα. Έχουμε και άλλα email. Δεν προλαβαίνουμε όμως γιατί έχουμε πλέον φτάσει στα όρια της εκπομπής. Να πούμε μόνο να ευχαριστήσουμε τους φίλους που έχουν ανταποκριθεί. Υπάρχει ένα μήνυμα που ίσως να αξίζει τώρα τον κόπο να διαβάσουμε. Πρόκειται, λέει, για ένα δημοσίευμα της Ευσύν που μας στέλνει η φίλη Μαρία. Και μας στέλνει στο τέλος του κειμένου που αφορά τους πληστηριασμούς που ο συγκεκριμένος δημοσιογράφος ανακάλυψε ότι υπάρχει κίνημα κατά των πληστηριασμών. Mm-hmm. Στη δημοτική παράταξη όπως και στις κινήσεις κατά των πληστηριασμών συμμετείχαν πολλά μέλη του ΕΠΑΜ του Δημήτρη Καζάκη. Στην τελευταία λέει το δημοσίευμα της καλής εφημερίδας Ευσύν. Στην τελευταία του δημόσια τοποθέτηση για την Κρήτη 14 Σενάτο ο κύριος Καζάκη ανάπτυσε ένα φοβικό κείμενο για την επικείμενη μεταφορά προσφύγων στο νησί, που θα ζήλευαν και οι καθοδηγητές της Χρυσής Αυγής. Μεταξύ άλλων, μιλά για μετατροπή της Κρήτης σε γκρίζα ζώνη και για μερικές χιλιάδες Ιωνίοι εγκληματικά στοιχεία που θα μεταφερθούν στο νησί. Μισό μήνα μετά, ούτε οι επικεφαλής της Δημοτικής Παράταξης, ούτε οι οργάνωση του ΕΠΑΜ στο Ηράκλειο έχουν πάρει αποστάσεις από τις απόψεις του κ. Καζάκη. Ο εν λόγω κύριος που τα έχει γράψει αυτά είναι γνωστό μίσταρνο όργανο της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ. Και ο Μάριος Διονέλης. Μάλλον, ξέρω εγώ, το ξέρω τώρα τι πώς είναι αυτός. Λοιπόν, και πώς τι κλανιά αντιπροσωπεύει. Λοιπόν, ναι, σώξα, συγγνώμη. Λοιπόν, αλλά πρώτον, θα έπρεπε να έχει τουλάχιστον την αξιοπρέπεια να λέει ποιες είναι ακριβώς οι θέσεις μου. Μιλάω για με συγκεκριμένες πληροφορίες και δεδομένα. Αρνείται ότι αυτά τα δεδομένα είναι υπαρκτά. Αν το αρνείται, είναι ψεύτης. Δεν μπορεί να τα αρνηθεί. Είναι ψεύτης και μάλιστα καθοδηγούμενος ψεύτης. Γιατί το όλο ζήτημα είναι πώς θα πάρουμε λεφτά το όρος. Έτσι. Δεύτερον, δεν μου λέτε από πότε είναι δείγμα δημοκρατικής ευαισθησίας να ζητάμε πιστοποιητικά κοινωνημάτων και δηλώσεις μετανοίας από ανθρώπους που στηρίζουν ή στηρίζονται στο ΕΠΑΜ. Αυτός είναι ο ορισμός του φασισμού. Ορισμός του φασισμού. Να διαχωρίσουν τη θέση του. Ναι, η δημοτική παράταξη, επικεφαλής δημοτικής παράταξης, φαντάζομαι ότι αναφέρεται στην κυρία. Έτσι καλώς δεν είναι τώρα σε εμάς. Ναι, ναι, ακόμη περισσότερο. Ναι, βεβαίως ζητάει να αλλαξοπιστήσει, να πάρει τις αποστάσεις της, για να έχει και πολιτικό μέλλον. Έτσι. Διότι το σκυλάκι του καναπέ τη ζητάει να έχει πολιτικό μέλλον. Για να έχει πολιτικό μέλλον, λοιπόν, και εγώ ρωτάω το σκυλάκι του καναπέ. Εγώ θα είμαι στην Κρήτη. Θα ήθελα πάρα πολύ να βρεθούμε δημοσίως. Πολύ. Ας έρθει.
Βεβαίως. Να έρθει. Εμείς δεν μπλακώνουμε στο τέλος. Όπως τα συντρόφια του, ούτε έχουμε τάγματα εφόδου όπως τα συντρόφια του. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Λοιπόν, παρεμπιπτόντως, γιατί όταν το ζήτημα το ανέδειξε πρώτος ο Γιώργος ο Σαχίνης ως δημοσιογράφος, αυτός δεν μίλησε? Γιατί το θέμα του ζητήματος της μεταφοράς 3.000 από τις φυλακές της Γερμανίας ανέδειξε πρώτα ο κύριος Μαριάς με δηλώσεις τον κύριο Σαχίνη. Εγώ δεν το ήξερα τότε, ειλικρινά δεν το ήξερα. Mm-hmm. 15 μέρες μετά βγήκα εγώ. Γιατί ο κύριος Μαριάς δεν είναι φασίστας, δεν είναι φοβικός και όλα αυτά τα πράγματα, και βεβαίως ο κύριος Σαχίνης ως δημοσιογράφος δεν είναι μία από τα ίδια κυριότερα? Υπάρχει μία διαφορά βεβαίως. Οι δικές μου θέσεις γίνονται δύναμη. Περνάνε στον κόσμο. Αυτό είναι. Κατάλαβες. Και το ΕΠΑΜ έχει οργάνωση. Ικανή να μετατρέπει θέσεις και αιτήματα σε υλική δύναμη. Και το μεγάλο του πρόβλημα αυτού του κυρίου και των αρχών του είναι ότι απέναντί τους δεν έχουν τη Χρυσή Αυγή. Έχουν μια δημοκρατική πατριωτική οργάνωση η οποία θα το ανατρέψει το κολοκαθεστώς αυτό που υπηρετούν. Εκεί είναι το πρόβλημά τους. Θέλουν να έχουν απέναντί τους τη ΛΕΠΕΝ. Θέλουν να έχουν αυτό, θέλουν τα αφεντικά. Γι' αυτό, τα αφεντικά του όρος, γι' αυτό πληρώνει. Και τη ΛΕΠΕΝ πληρώνει και τους σοσιαλιστές και τον Γκυριακοζή και όλους. Τους πληρώνει όλους. Γι' αυτό τους πληρώνει όλους. Για να, να παίζουν το παιχνίδι που προκαθορισμένο. Και εδώ πέρα τους έχουμε, κάτσει άσχημα. Ας βγει. Εγώ τον προκαλώ. Ας βγει να πει ποιο από τα στοιχεία που αναφέρθηκα είναι ψεύτικο. Ή δεν ισχύει. Έτσι. Αντί να βάζει ταμπέλες όπως τα φασιστοειδή, ας βγει να αναπαντεύει. Και θα ήθελα πάρα πολύ να βγει ενώπιος ενώπιον. Αν έχει τα κότσια. Αν έχει τα κότσια. Γιατί μετά από το συγκεκριμένο άνθρωπο. Βεβαίως. Από τις 15 μέχρι τις 19. Τις 13. Από τις 13 μέχρι τις 19. Θα είμαι και στο Ηράκλειο. Πολύ ευχαρίστως να έρθουμε να τα πούμε. Και να δούμε ποιος είναι ο φασίστας, ποιος είναι το έμιστο όργανο ξένων δυνάμεων και κέντρων για να μπει, μετατραπεί η Κρήτη σε προγεφύρωμα Γερμανών και Αμερικανών. Ποιος είναι? Για να δούμε. Για να δούμε. Ας μου έρθει να μου ζητήσει το λόγο. Ας έρθει για να μου ζητήσει. Και κοιτάξτε μαγκές. Μέχρι εδώ. Εντάξει, είπαμε. Ευσύν. Εφημερίδα, άστα να πάνε. Έλεος. Έλεος. Λοιπόν, δεν δημοσιεύετε τίποτα. Έχετε βάλει μαύρη πλερέζα. Εσείς και η Χούντα έχετε επινοήσει την πλήρη την πλήρη μαυρίλα και προσπαθείτε να δικαιολογηθείτε τώρα με τέτοιες καταστάσεις. Δικαίωμά σας. Αυτό δείχνει την ταυτότητά σας με τη Χούντα. Παλιά τουλάχιστον οι εθνικόφρονες φορούσαν το πουλί. Δεν φορούσαν φίλο Σπύρο Δρέπανο. Εντάξει. Εξελίχθηκαν για αυτή. Μπράβο. Και συγχαρητήρια στην αρχισυνταξία της εφημερίδας για τέτοια εξαιρετικά κείμενα τα οποία βγάζει. Εξαιρετικά κείμενα. Τα οποία βγάζει. Μπράβο. Στην αρχισυνταξία της εφημερίδας. Ναι. Ή ο ελεύθερος κόσμος ή η Ευσύν, πώς το λέγαμε ας πούμε, Γιοργαλάς νέου τύπου. Μπράβο παιδιά. Αυτό είναι. Χωρίς να ζητήσετε απάντηση από το ΕΠΑΜ. Δεν έχετε δημοσιεύσει καμία ανακοίνωση του ΕΠΑΜ. Δεν έχετε δημοσιεύσει καμία τοποθέτηση δική μου. Δεν ζητήσατε καν ποτέ το δικό μου σχολιασμό. Μπράβο σας παιδιά. Κάνετε εξαιρετική δημοσιογραφική δουλειά. Εσείς και οι Χουντέοι. Λοιπόν, δεν πειράζει. Η δική σας δουλειά και η δική μας δουλειά. Και να δούμε ποιος θα επικρατήσει. Και όταν θα έρθει η ώρα, θα τα κλέσουμε τα βιβλία. Θα το ρεφάρουμε το ταμείο. Όταν θα έρθει η ώρα. Και επειδή εμείς δεν λέμε τίποτα στην τύχη, θα το κάνουμε με όρους δημοκρατίας. Και όχι με όρους υπόγειων διαδρομών, πλερέζας, μαύρης, πώς το λένε, σιδηρούν παραπετάσματος, το οποίο υπηρετήσατε και το υπηρετήσατε χοντρά και με χοντρά λεφτά. Λοιπόν, και όταν θα έρθει η ώρα θα τα λύσουμε τα πράγματα μπροστά σε όλο τον κόσμο, δημόσια, και τότε θα πούμε και ποιος είναι και τι είναι ο καθένας μας και θα μετρηθούμε όλοι μας και το ανάστημά μας. Και σας λέω ξανά, εγώ θα είμαι στην Κρήτη, ενώπιος ενώπιο, μπροστά στους κριτικούς όλους και να δούμε εκεί πόσα πίδια χωράει ο σάκος. Εντάξει, για να τα φάσεις στο ειδί, ας κάνουν τη δουλειά τους. Λοιπόν, Δημήτρη, να κλείσουμε γιατί ήδη πήγε 4 και 7 λεπτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τις ακροάτριες και τους ακροατές που είχαν την υπομονή να μας ακούσουν. Ευχαριστούμε και τη Ζέτα που ήταν στον ήχο. Εσάβριο τα σπουδαία.
Ωραία. Με τον όποιον θα, θα είναι στο μικρόφωνο. Ναι, ναι. Νομίζω ότι είναι ο Δημήτρης Κυπριώτης αύριο. Ο Δημήτρης Κυπριώτης. Ναι, ωραία. Νομίζω πως ναι. Λοιπόν, αυτά και συνεχίζουμε κανονικά τους αγώνες μας. Τους αγώνες μας, έτσι. Και ας αφήσουμε τα σκυλιά να γαυγίζουν. Διαδικτυακός σταθμός «Η Ροή». Συνεχής πηγή παροχής σκέψης.